Λοιπόν, όπως είπα, ασχολούμαι με το Movement ABC πάρα πολλά χρόνια και βέβαια το αντικείμενο της σημερινής παρουσίασης είναι η δεύτερη έκδοση του, η οποία πραγματοποιήθηκε το 2007. Λοιπόν, το εργαλείο, την πρώτη έκδοση του Movement ABC τη γνώρισα πριν πολλές δεκαετίες όταν έκανα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στον Καναδά και ήταν η πρώτη μου γνωριμία με τις κινητικές δυσκολίες στην παιδική ηλικία. Έτσι, τότε άρχισα να διαβάζω λέξεις όπως clumsiness, δυσπράξια, ήταν η πρώτη επαφή. Ε, Είχα την τύχη να ολοκληρώσω τις σπουδές μου δίπλα σε ανθρώπους που ασχολήθηκαν με αυτό το θέμα και ε, γνώρισα, έτσι διάβασα και έζησα ένα μεγάλο κομμάτι της δημιουργίας της δέσμης. Εδώ σας παρουσιάζω ένα σύντομο ιστορικό. Η λογική της δημιουργίας της δέσμης ξεκίνησε από ε, ένα από τα πρώτα κινητικά τεστ που ε, ήρθαν στην επιφάνεια στην επιστημονική κοινότητα, το Ζερέτσκι τεστ, έτσι, το πρωτόλιο του bot. Στην πορεία τη δεκαετία του 60 και τη δεκαετία του 70 έγινε μια πολύ μεγάλη δουλειά από μια ομάδα επιστημόνων όπως ο Στότ, ο Μοαγέι, Χέντερσον, ο Σάγντεν, που δημιούργησαν το Test of Motor Impairment, τότε το γνωστό TOMI, πάνω στο οποίο βασίστηκε η δημιουργία του Movement ABC, η πρώτη βερσιόν, η οποία ήρθε το 1992. Πριν από αυτό είχε προϋπάρξει και μια δουλειά για τη δημιουργία της πρώτης έκδοσης της λίστας παρατήρησης, η οποία συμπεριλαμβάνεται στη δέσμη ακόμη και τώρα. Και τελικά η πορεία έφτασε στο 2007, όπου εκδόθηκε η δεύτερη έκδοση, όπου στην ομάδα τη δημιουργική και την επιστημονική προσθέθηκε και η Άννα Μπαρνέτ στην ομάδα της Αγγλίας, της Μεγάλης Βρετανίας. Λοιπόν, η δημιουργία του τεστ στην ουσία ήταν η αντίδραση, η ανταπόκριση της επιστημονικής κοινότητας και όλων αυτών των ανθρώπων στην αναγνώριση των διαταραχών του κινητικού συντονισμού ως μιας ξεχωριστής, έτσι, και αυτόνομης ανεξάρτητης αναπτυξιακής διαταραχής, η οποία συνέβη μέσα στη δεκαετία του 80 και τελικά κατέληξε το 1994 στην τέταρτη έκδοση του DSM να αναγνωριστεί ως αναπτυξιακή διαταραχή του κινητικού συντονισμού, Developmental Coordination Disorder, και στην ουσία να περιγραφεί ως μια ενότητα έτσι, κινητικών, μαθησιακών δυσκολιών της κινητικής μάθησης και του κινητικού τομέα της ανάπτυξης, και την ανάγκη πια που είχε αναδειχθεί να υπάρξουν εργαλεία τα οποία θα μπορούσαν να εντοπίσουν αλλά και να περιγράψουν τις δυσκολίες αυτές. Κύριε Κουρτέση, με συγχωρείτε που διακόπτω, αν μπορείτε το μικρόφωνο πιο κοντά στο στόμα σας, αν μιλάτε με τα ακουστικά, γιατί ακούμε με λίγο ήχο. Με ακουστικά μιλάω. Ακούγεστε σαν λίγο από μακριά και κάποιοι ανέφεραν ότι δεν μπορούν να ακούσουν καθαρά. Είναι καλύτερα τώρα? Ναι, πολύ καλύτερα. Παρακαλώ, συνεχίστε. Ωραία, συγγνώμη ζητώ. Λοιπόν,
Στην πορεία λοιπόν και μάλιστα την τελευταία δεκαετία, 15ετία, ένα από τα φαινόμενα που περιγράφεται έτσι με θόρυβο μεγάλο στην επιστημονική βιβλιογραφία είναι και το φαινόμενο της συνοσηρότητας. Οι περισσότερες και οι περισσότεροι από εσάς είστε εξοικειωμένοι με αυτά και γνωρίζετε τι λέω. Η οποία, το φαινόμενο το οποίο έχει αναδείξει ακόμη περισσότερο τη σημαντικότητα του κινητικού τομέα της ανάπτυξης, γιατί περιγράφεται ότι καμία μαθησιακή δυσκολία η διαταραχή πια δεν έρχεται μόνη της και ότι οι κινητικές δυσκολίες είναι μέρος των περισσότερων μαθησιακών διαταραχών, όπως είναι οι ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, η δυσλεξία, η δέπη κλπ. Ακόμη και περιπτώσεις του φάσματος γίνεται πάρα πολύ συχνά λόγο στην βιβλιογραφία, πως ακόμη και τα άτομα με Asperger παρουσιάζουν σημαντικές κινητικές δυσκολίες. Έτσι λοιπόν η ανάγκη αξιολόγηση, καταγραφής των δυσκολιών του κινητικού τομέα της ανάπτυξης έγινε σιγά σιγά ακόμα μεγαλύτερη στο μυαλό μου και πάντα τονίζω στους φοιτητές μου και στις φοιτητριές μου πως εδώ και πάρα πολλά χρόνια όλη η επιστημονική κοινότητα αλλά και ο κόσμος όλος δέχεται ότι υπάρχει αυτή η σχέση. Παρ' όλα αυτά στο μυαλό των περισσότερων, των σημαντικών περισσότερων, είναι πολύ συχνά υποτιμημένη. Έτσι. Η δυνατότητα του να συμμετέχει κάποιος σε κίνηση και σε κινητικές δραστηριότητες, ιδίως στην αναπτυξιακή ηλικία, συνδέεται γραμμικά με επιθυμητά κοινωνικά και συναισθηματικά χαρακτηριστικά στην αναπτυξιακή ηλικία, όπως η κοινωνική αποδοχή, η κοινωνική καταξίωση, η κοινωνική θέση, αυτοπεποίθηση, αυτοεκτίμηση, χαρά, ευεξία. Το να κάνουμε φίλους, μέσα το κινητικό παιχνίδι, για παράδειγμα, είναι μια σημαντική δραστηριότητα όπου η επάρκεια κάποιου παιδιού να συμμετέχει καθορίζει και το αν θα έχει φίλους ή όχι. Η σχέση λοιπόν υπάρχει, παρόλα αυτά στα μυαλά πολλών από αυτούς που παίρνουν αποφάσεις για την κινητική καθημερινότητα του παιδιού είναι υποτιμημένοι. Έτσι λοιπόν αυτό είναι ακόμη ένα σημείο το οποίο κάνει την ανάγκη για καταγραφή και περιγραφή των χαρακτηριστικών της κινητικής ανάπτυξης ακόμη μεγαλύτερη. Σήμερα λοιπόν θα παρουσιάζω ένα εργαλείο, μια δέσμη η οποία δημιουργήθηκε για αυτόν τον σκοπό. Όλη της η δημιουργία είναι βασισμένη στην ανάγκη του εντοπισμού, της αναγνώρισης του εντοπισμού αλλά και της περιγραφής των κινητικών δυσκολιών στην καθημερινότητα και περιλαμβάνει 3 μέρη. Έτσι, είναι μια δέσμη λοιπόν που αποτελείται από 3 ενότητες. Περιλαμβάνει μια λίστα παρατήρησης η οποία μέσω της υποκειμενικής αξιολόγησης και παρατήρησης μπορεί να καταγράψει και να δώσει στοιχεία για τις δυσκολίες που πιθανά να αντιμετωπίζει ένα παιδί σε όλη την κινητική καθημερινότητα. Περιλαμβάνει ένα τυποποιημένο και σταθμισμένο σε πληθυσμό της Μεγάλης Βρετανίας κινητικό τεστ, το οποίο συμπεριλαμβάνει βασικές κινητικές δεξιότητες, την αξιολόγηση βασικών κινητικών δεξιοτήτων και περιλαμβάνει και ένα εγχειρίδιο το οποίο δημιουργήθηκε για να συνδέσει την αξιολόγηση με την παρέμβαση. Ονομάζεται εγχειρίδιο οικολογικής παρέμβασης για παιδιά με κινητικές δυσκολίες και κατά τη γνώμη μου αποτελεί έτσι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και θετικό σημείο αυτής της δέσμης. Συνεπώς, να έχουμε στο μυαλό μας ότι η δέσμη κατασκευάστηκε όλη η φιλοσοφία αλλά και ψυχομετρικά. Η προσπάθεια έγινε για να δημιουργηθούν τα κριτήρια
κριτήρια με βάση τα οποία μπορούμε να εντοπίζουμε, να αναγνωρίζουμε και να ξεχωρίζουμε τα παιδιά που αντιμετωπίζουν κινητικές δυσκολίες, σοβαρές ή μέτριες, από τα παιδιά τα οποία ανήκουν στο τυπικό εύρος για την ηλικία τους, κινητικά. Αυτή ήταν η λογική. Έτσι λοιπόν, παρά το γεγονός ότι παίρνουμε πληροφορία σημαντική ακόμη και για τα παιδιά υψηλής επιδεξιότητας, μας δίνει αυτή τη δυνατότητα η δέσμη, να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν ήταν αυτός ο σκοπός για την κατασκευή της. Και αυτό τη διαχωρίζει και την ξεχωρίζει από άλλα δημοφιλή κινητικά τεστ, όπως είναι το BOT, όπως είναι το τεστ of Gross Motor Development, που είναι τεστ τα οποία δημιουργήθηκαν για να αξιολογούν όλο το εύρος της κινητικής επιδεξιότητας και επάρκειας στην αναπτυξιακή ηλικία. Συνεπώς, είναι σημαντικό να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας, ότι το Movement ABC δημιουργήθηκε για τον εντοπισμό και την αναγνώριση των κινητικών δυσκολιών. Παρ' όλα αυτά μας δίνει τη δυνατότητα να το χρησιμοποιήσουμε και γενικότερα και να πάρουμε μία εικόνα ακόμη και των επιδέξεων παιδιών. Αυτό που πάντα μου άρεσε και είναι ένας από τους λόγους που ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια είναι ότι είναι μια ενότητα η οποία μας δίνει τη δυνατότητα για μια ολιστική προσέγγιση. Όπως βλέπετε από τη διαφάνεια, αυτή είναι η φιλοσοφία. Έτσι, έχουμε, ξεκινώντας από μια πρώτη υποκειμενική κρίση μέσω της λίστας παρατήρησης, μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις, να πάρουμε πληροφορίες για την κινητική καθημερινότητα του παιδιού και τις πιθανές δυσκολίες, οι οποίες μπορούν να μας οδηγήσουν είτε στο να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα παρέμβασης, αν το θεωρήσουμε σημαντικό, και σε αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ και το εγχειρίδιο της οικολογικής παρέμβασης, ή να πάρουμε την απόφαση αν έχουμε μπροστά μας ένα παιδί το οποίο πρέπει να προχωρήσει σε περαιτέρω αξιολόγηση, την οποία μας προσφέρει το κινητικό τεστ, το τυποποιημένο κινητικό τεστ, πιο αντικειμενική παρατήρηση και κάτι το οποίο πραγματικά έτσι μου είχε κάνει από την αρχή εντύπωση, αλλά το θεωρώ μια εξαιρετική ιδέα και μια προσέγγιση, μια φιλοσοφική προσέγγιση στην παρέμβαση, ιδίως στις μαθησιακές δυσκολίες ή στις αναπτυξιακές διαταραχές, είναι η έννοια και η ιδέα του movement coach που περιλαμβάνεται στο εγχειρίδιο της παρέμβασης. Έτσι, του προπονητή, της προπονήτριας της καθημερινής κίνησης. Και πριν κλείσω τη σημερινή παρουσίαση θα πω τι είναι αυτή η φιλοσοφία. Άρα λοιπόν έχουμε μια ολιστική προσέγγιση, έχουμε ένα πακέτο το οποίο μπορεί να μας προσφέρει μια συνολική δυνατότητα να προσεγγίσουμε το παιδί, τα παιδιά που μας απασχολούν κινητικά και μας ανησυχούν κινητικά, και να ξεκινώντας από την παρατήρηση και φτάνοντας μέχρι και την παρέμβαση. Και ένα από τα πλεονεκτήματα του τεστ είναι ότι μπορεί να μεταφερθεί πάρα πολύ εύκολα. Όλα αυτά λοιπόν που σας έδειξα στην προηγούμενη διαφάνεια συμπεριλαμβάνονται σε αυτή τη βαλιτσούλα και σε αυτή τη τσάντα που έτσι σας δείχνω στο περιβάλλον του σπιτιού μου. Μπορούν πολύ εύκολα από ένα άτομο να μετακινηθούν, να μεταφερθούν. Γιατί ό,τι θα δείτε σήμερα, όλα τα υλικά που θα δείτε σήμερα στην παρουσίαση συμπεριλαμβάνονται, παρέχονται στο πακέτο της δέσμης. Οι χρήσεις της δέσμης εξαρτώνται από το γιατί θέλει ο καθένας ή η καθεμία να εφαρμόσει τη δέσμη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ανίχνευση και εντοπισμό, γι' αυτό άλλωστε έχει δημιουργηθεί, των κινητικών δυσκολιών, αλλά και στην ουσία περιγραφή των κινητικών δυσκολιών. Θεωρείται διεθνώς ένα διαγνωστικό εργαλείο, και η λέξη διαγνωστικό δεν αναφέρεται στο να
το χρησιμοποιούμε, το εφαρμόζουμε και δίνουμε την ταμπέλα του στο παιδί της αναπτυξιακής διαταραχής του κινητικού συντονισμού. Έτσι, καμία σχέση με αυτό. Είναι διαγνωστικό γιατί η φιλοσοφία του, αυτό που ανέφερα πριν, η φιλοσοφία του έχει βασιστεί στην ικανότητά του να ανιχνεύει, να εντοπίζει και να περιγράφει τις κινητικές δυσκολίες. Η διάγνωση με την αυστηρή έννοια εμπεριέχει πολλά περισσότερα από την εφαρμογή ενός τεστ, όπως ξέρετε οι περισσότερες και περισσότεροι από μένα πολύ καλύτερα. Μας δίνει πληροφορία λοιπόν μέσα από μια διαδικασία κλινικής διερεύνησης την οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να σχεδιάσουμε την παρέμβαση ή για να προσαρμόσουμε την παρέμβαση. Μας δίνει τη δυνατότητα να αξιολογήσουμε προγράμματα παρέμβασης και φυσικά είναι και ένα ερευνητικό εργαλείο. Λέω μάλιστα ότι αυτή τη στιγμή είναι νομίζω το πιο δημοφιλές ερευνητικό εργαλείο αξιολόγησης κινητικών δυσκολιών στην παγκόσμια σχετική βιβλιογραφία. Έτσι, είναι ένα σημείο αναφοράς πια στη σχετική βιβλιογραφία. Ένα από τα πλεονεκτήματα του τεστ επίσης είναι ότι μπορεί με κατάλληλη εκπαίδευση και εξάσκηση να χρησιμοποιηθεί και να εφαρμοστεί από όλους αυτούς που εμπλέκονται με την προσέγγιση και την παρέμβαση και την παρεμβατική διαχείριση των παιδιών με κινητικές δυσκολίες. Έτσι. Μιλάμε για ψυχολόγους, κλινικούς ψυχολόγους, εργοθεραπευτές, φυσιοθεραπευτές, παιδιάτρους, αναπτυξιολόγους, ειδικούς παιδαγωγούς, εκπαιδευτικούς φυσικής αγωγής, όλους αυτούς και όλες αυτές που εμπλέκονται και αποτελούν τις ομάδες αξιολόγησης και διάγνωσης και διαφοροδιάγνωσης στα ΚΕΔΑΣΥ, στα ιατροπαιδαγωγικά κέντρα όπου αυτά συνεχίζουν να υπάρχουν, αλλά και από οποιουσδήποτε επαγγελματίες στο χώρο της εκπαίδευσης, στο χώρο και στο χώρο αναψυχής, θα έλεγα, του παιδιού που ασχολούνται με το σχετικό πεδίο. Άρα λοιπόν το εύρος των ατόμων που μπορούν να το εφαρμόσουν είναι πολύ μεγάλο. Παρ' όλα αυτά είναι κάτι το οποίο χρειάζεται εκπαίδευση, χρειάζεται εξάσκηση. Εννοώ, είναι ένα εργαλείο που όσο περισσότερο το εφαρμόζεις, τόσο περισσότερο εξοικειώνεσαι. Είναι απαιτητικό στην εφαρμογή του, απλό αλλά απαιτητικό. Γιατί ο τομέας της κίνησης, όπως γνωρίζετε, είναι περίπλοκος και σύνθετος από μόνος του. Άρα λοιπόν αυτό, όπως θα δούμε και στην εφαρμογή, δημιουργεί δυσκολίες οι οποίες απαιτούν την εξάσκηση και την εκπαίδευση. Τώρα, όσον αφορά το Movement ABC στην Ελλάδα, υπάρχει ένας πρόλογος στην ελληνική έκδοση, όπου έτσι παραθέτω μια σύντομη ανασκόπηση της βιβλιογραφίας από τις σχετικές έρευνες και υπάρχει και μια λίστα η οποία δεν είναι εξαντλητική. Πολύ περισσότερες δουλειές έχουν γίνει. Χρησιμοποιείται πολλά χρόνια για να... Τώρα σας μιλάει κάποιος που είμαι μάλλον πολύ μεγαλύτερος από τις περισσότερες και τους περισσότερους που με παρακολουθείτε. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το 1994 που ξεκίνησα το διδακτορικό μου στην Κομοτηνή, έφερα και μαζί μου και την πρώτη έκδοση του Movement ABC. Συνεπώς έχουν γίνει δουλειές τόσο στην πρώτη έκδοση αλλά και στη δεύτερη έκδοση, και σε επίπεδο διατριβών και σε επίπεδο ελληνικών ή ξένων δημοσιεύσεων, παρουσιάσεις, ανακοινώσεις σε συνέδρια κλπ. Πολλή δουλειά. Λοιπόν, έχει χρησιμοποιηθεί και μιλάω για δημοσιευμένη δουλειά πια, για επιδημιολογικούς σκοπούς, να καταγράψουν και αν υπάρχει το φαινόμενο αυτό. Έτσι είχε ξεκινήσει. Φυσικά η έρευνα έδειξε ότι τα ποσοστά και στον ελληνικό παιδικό πληθυσμό είναι παρόμοια με αυτά που
το DSM αναφέρει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναφέρουν. Έτσι, μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες της κίνησης. Έτσι πρέπει να το τοποθετούμε στο μυαλό μας. Μιλάμε για ένα τουλάχιστον 5 με 7% του συνολικού παιδικού πληθυσμού με σημαντικές ή σοβαρές κινητικές δυσκολίες και μιλάμε και για ένα 8 με 10% ας πούμε παιδιών που αντιμετωπίζουν μέτριες ή είναι δυσκολίες ή είναι σε κίνδυνο, ετρίσκο, όπως το ονομάζουν. Οι έρευνες υπάρχουν και έχουν δείξει ότι η κατάσταση κάπως έτσι είναι στην Ελλάδα. Έχουν γίνει έρευνες για την περιγραφή και χαρακτηριστικών. Έχει γίνει με ένα σημαντικό κομμάτι δουλειάς και στο ΤΕΦΑ του ΕΚΠΑ, όπου για την περιγραφή των γνωστικών χαρακτηριστικών των παιδιών με κινητικές δυσκολίες. Έχουν γίνει έρευνες, θα αναφέρω κάνα δυο έτσι στη σημερινή παρουσίαση, που διερευνούν τα ψυχομετρικά χαρακτηριστικά τόσο της λίστας παρατήρησης όσο και του κινητικού τεστ και της προηγούμενης, της πρώτης έκδοσης, αλλά και της δεύτερης έκδοσης. Και μια που η Σέβη ανέφερε και το παιδαγωγικό κομμάτι στην εισαγωγή της, χρησιμοποιείται από το 2011 και σε μια έτσι, δράση για την οποία είμαι περήφανος. Από το 2011 τα εκπαιδευτήρια Δούκα στην Αθήνα έχουν υιοθετήσει την προσέγγιση αυτή την ολιστική του Movement ABC και την έχουν εντάξει στη σχολική διαδικασία, στα πλαίσια της φυσικής αγωγής, τρέχοντας ένα πρόγραμμα ανίχνευσης, εντοπισμού, αξιολόγησης και παρέμβασης μέσα από τη φυσική αγωγή των κινητικών δυσκολιών, ξεκινώντας από παιδιά του νηπιαγωγείου, και το πρόγραμμα πια εφαρμόζεται σε όλο το δημοτικό σχολείο. Και είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα για το πώς η λογική αυτή, η ολιστική προσέγγιση στην παρεμβατική διαχείριση μπορεί να εφαρμοστεί και σε εκπαιδευτικό περιβάλλον, και μάλιστα η έννοια του movement coach είναι αυτό που αποτελεί τον πυρήνα αυτής της προσπάθειας. Λεπτομέρειες μπορώ να δώσω κάποια άλλη στιγμή για όσους ενδιαφέρονται. Παρ' όλα αυτά είναι πραγματικά ένα project το οποίο τρέχει ακόμη και είναι μοναδικό, και όχι μόνο πανελληνίως, νομίζω και διεθνώς είναι αυτά το project, έτσι. Αυτή λοιπόν η ολιστική προσέγγιση εφαρμόζεται και η λίστα παρατήρησης και το κινητικό τεστ και η έννοια του movement coach εφαρμόζονται και έχουν ενταχθεί στην σχολική πραγματικότητα. Λοιπόν, η δέσμη χρησιμοποιεί σε όλο της το εύρος, το εύρος αξιολόγησης, δηλαδή και στην λίστα παρατήρησης και στο κινητικό τεστ, χρησιμοποιεί το σύστημα του φωτεινού σηματοδότη. Έτσι λοιπόν, ανάλογα με τα σκορ που συλλέγουν τα παιδιά, κατατάσσονται σε ένα εύρος εκατοστημωρίων ανάλογα με την ηλικία τους, και είτε ανήκουν στο χαμηλότερο 5%, όπου είναι η κόκκινη ζώνη και υποδηλώνει σημαντικές κινητικές δυσκολίες, είτε βρίσκονται μεταξύ 6ης και 15ης ποσοστιαίας θέσης, όπου εκεί πια ονομάζονται παιδιά σε κίνδυνο, at risk, παιδιά τα οποία πιθανά εκδηλώνουν κάποιες μέτριες κινητικές δυσκολίες και πρέπει να έχουμε το νου μας, και παιδιά που βρίσκονται υψηλότερα από τη 16η ποσοστιαία θέση και βρίσκονται στο τυπικό εύρος για την ηλικία τους. Αυτή είναι η λογική που διέπει όλη τη δέσμη. Θα ξεκινήσω λοιπόν από την παρουσίαση της λίστας πρώτα απ' όλα, της λίστας παρατήρησης, και μετά θα προχωρήσω στο κινητικό τεστ και θα πω στο τέλος λίγα πράγματα για το Movement Coach.
και έτσι θα κλείσω και φυσικά μετά θα είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε συζήτηση ή ερώτηση πιθανά να έχετε. Λοιπόν, η λίστα παρατήρησης έχει σχεδιαστεί ως ένα πρώτο screening, ας πούμε έτσι, των παιδιών που μας ανησυχούν και πιθανά παρουσιάζουν μια κινητική δυσκολία. Για πολλά χρόνια υπήρχε αυτή η ιδέα του ότι είναι ένα πρώτο επίπεδο αξιολόγησης και με αυτή τη λογική πολλές φορές κάποιοι το προσπαθούσαν στον επιστημονικό χώρο και σε δημοσιεύσεις, αλλά ακόμη και εμείς μπήκαμε σε τέτοιες συζητήσεις με τους δημιουργούς, να το συνδυάσουν άμεσα με το κινητικό τεστ. Παρόλα αυτά, σε προσωπικές συζητήσεις με τους δημιουργούς, έγινε ξεκάθαρο στο μυαλό μου ότι ο σκοπός της λίστας παρατήρησης, ο πρωταρχικός σκοπός της λίστας παρατήρησης, είναι να συλλέξουμε πληροφορία για όλη την κινητική καθημερινότητα του παιδιού. Δεν είναι τόσο πολύ η αξιολόγηση, αλλά η συλλογή πληροφορίας, η οποία μπορεί να χρησιμεύσει σε οποιαδήποτε προσπάθεια παρέμβασης ή βοήθειας του παιδιού. Δίνει τη δυνατότητα, βασισμένο πάλι στις νόρμες, να κατατάξουμε το παιδί και να έχουμε στο μυαλό μας μια ιδέα του πού περίπου βρίσκεται σε σχέση με την ηλικία του. Παρ' όλα αυτά δεν είναι αυτός ο πρωταρχικός σκοπός. Είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο που μας δίνει πολύ πληροφορία που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο πρόγραμμά μας, να λύσουμε προβληματισμούς, να προσεγγίσουμε, να πειραματιστούμε στην προσπάθειά μας να βοηθήσουμε ένα παιδί που δυσκολεύεται κινητικά. Όπως είπα, καταγράφει όλη την κινητική καθημερινότητα και παράλληλα με την πληροφορία παρατήρησης δίνει και τη δυνατότητα, όπως είπα, να έχουμε μια ποσοτική εικόνα για το πού βρίσκεται το παιδί σε σχέση με την ηλικία. Έχει ενδιαφέρον η φιλοσοφία πάνω στην οποία βασίστηκαν οι δημιουργοί για τη δημιουργία της λίστας παρατήρησης, και εδώ φαίνεται η φιλοσοφία της πρώτης βερσιόν, το 1994, όπου η φιλοσοφία πατάει επάνω στη σχέση του παιδιού με το περιβάλλον. Έτσι λοιπόν η πρώτη βερσιόν είχε 4 ενότητες, όπου στην πρώτη ενότητα το παιδί ήταν στατικό και το περιβάλλον σταθερό και απρόβλεπτο. Στο μυαλό μας μπορεί να είναι η τάξη στο σχολείο, έτσι, η διδασκαλία μέσα στην τάξη, το παιδί στο φρανείο και δεν αλλάζει τίποτα στην τάξη. Η δεύτερη ενότητα είχε ένα σταθερό περιβάλλον, όπως η τάξη, αλλά το παιδί κινείται. Η τρίτη ενότητα, το περιβάλλον αλλάζει και το παιδί είναι στατικό. Και η τέταρτη ενότητα, και το παιδί κινείται και το περιβάλλον αλλάζει. Αυτή ήταν η φιλοσοφία της πρώτης έκδοσης της λίστας παρατήρησης. Παρ' όλα αυτά, οι 4 ενότητες δημιουργούσαν ένα πολύ μεγάλο αριθμό παρατηρήσεων, 48 αν θυμάμαι καλά, και αυτό και στην πορεία η σχετική έρευνα έδειξε ότι θα πρέπει να μειωθεί ο όγκος του, και έτσι φτάσαμε στη σημερινή μορφή, όπου έχουμε 2 ενότητες. Το παιδί να λειτουργεί σε ένα περιβάλλον προβλέψιμο και σταθερό, και η δεύτερη ενότητα, το παιδί να λειτουργεί σε ένα περιβάλλον που κινείται και είναι απρόβλεπτο. Έχουν γίνει έρευνες στην Ελλάδα και στην προηγούμενη μορφή της λίστας παρατήρησης, αλλά και στη σημερινή, που καταγράφουν, διερευνούν ψυχομετρικά χαρακτηριστικά, οι οποίες έχουν επαληθεύσει από ευρήματα τα οποία διεθνώς υπάρχουν, και πάντα ήταν ένας προβληματισμός μου με τις λίστες παρατήρησης, γιατί οι έρευνες αυτό που δείχνουν είναι ότι μπορεί να έχεις μπροστά σου μια καταπληκτική και εξαιρετικά σχεδιασμένη λίστα παρατήρησης, αλλά αυτοί που τη χρησιμοποιούν να μην είναι στο επίπεδο που πρέπει, να μην έχουν τη δυνατότητα ή την ικανότητα να την χρησιμοποιήσουν. Έτσι, αυτό
πολλές φορές δείχνει την εικόνα ότι τουλάχιστον έτσι, ψυχομετρικά το εργαλείο δεν φαίνεται καλό στα νούμερα. Και εδώ πολύ σύντομα μπορούμε να δούμε ότι η ικανότητα πολλές φορές η δυνατότητα αυτών που τη χρησιμοποιούν να διακρίνουν όλο το εύρος των παιδιών με δυσκολίες μέσω της λίστας παρατήρησης παραμένει σε μέτρια επίπεδα. Και μάλιστα έχουμε κάνει και ερευνούλες που δείχνουν ότι και η ιδιότητα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην αποτελεσματικότητα μιας λίστας παρατήρησης. Έτσι, πολύ πολύ σύντομα μπορώ να πω ότι έχουμε βρει ότι νηπιαγωγοί και επαγγελματίες της πρώιμης παιδικής ηλικίας, σε παιδικούς σταθμούς, είναι πολύ πιο αποτελεσματικές στη χρήση μιας λίστας παρατήρησης σε σύγκριση με εκπαιδευτικούς φυσικής αγωγής, για παράδειγμα, που ήταν μέτριοι ή και κακοί σχετικά στην δυνατότητα να διακρίνουν και να εντοπίζουν παιδιά με κινητικές δυσκολίες. Και φυσικά αυτό έχει την εξήγησή του. Ένα σημείο κλειδί στη χρήση μιας λίστας παρατήρησης είναι η εξοικείωση με το παιδί και ο χρόνος που ξοδεύεις παρατηρώντας το παιδί, και αυτό είναι σημαντικό και αυτό εξηγεί και πολλά από τα αποτελέσματα που έχουμε βρει και εμείς, αλλά και υπάρχουν και διεθνώς. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε μία λίστα παρατήρησης η οποία καλύπτει δύο ενότητες: τη λειτουργία του παιδιού σε ένα προβλέψιμο περιβάλλον, σταθερό και προβλέψιμο περιβάλλον, και την λειτουργία του παιδιού σε ένα πρόβλεπτο και ένα περιβάλλον που αλλάζει συνέχεια. Και υπάρχουν παρατηρήσεις τις οποίες καλείται αυτός ή αυτή που παρατηρεί να σημειώσει αν τη συγκεκριμένη δραστηριότητα το παιδί την εκτελεί πολύ καλά, σχεδόν, ή δεν είναι ούτε κοντά. Υπάρχουν σαφείς οδηγίες για το πώς μπορούμε να βαθμολογούμε ακόμη και όταν έχουμε αμφιβολίες. Υπάρχει ένας ξεχωριστός οδηγός, όπως βλέπετε δεξιά στη διαφάνεια, για την λίστα παρατήρησης, ένα εγχειρίδιο, ένα μικρό μπουκλετάκι, το οποίο πραγματικά περιγράφει το πώς πρέπει να λειτουργούμε συμπληρώνοντας μια λίστα παρατήρησης, και μάλιστα αναφέρεται σε διαφορετικές οδηγίες για ανθρώπους με διαφορετικές ιδιότητες, γονείς, θεραπευτές, ψυχολόγους κλπ. Έχουν κάνει πολύ πολύ καλή δουλειά οι δημιουργοί εκεί. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα της λίστας παρατήρησης και βλέπετε πώς στον πίνακα με τα τρία χρώματα μπορεί τελικά να καταταχθεί το παιδί ανάλογα με το σκορ που συμπληρώνει, και θα δούμε αμέσως στην πορεία πώς λειτουργεί αυτό. Να πω εδώ ότι η συγκεκριμένη λίστα παρατήρησης καλύπτει ένα ηλικιακό εύρος από τα 5 έτη έως τα 12, συν πλην 1-2 χρόνια, με τη λογική ότι αυτές οι παρατηρήσεις έχουν ουσία παιδιού. Λοιπόν, αυτές είναι οι δύο ενότητες. Όπως θα δείτε, η κάθε ενότητα χωρίζεται σε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία περιλαμβάνει, η υποενότητα θα την έλεγα, περιλαμβάνει δεξιότητες αυτοεξυπηρέτησης. Η δεύτερη περιλαμβάνει δεξιότητες τάξης και η τρίτη περιλαμβάνει δεξιότητες αναψυχής. Στην πρώτη ενότητα, όπου έχουμε σταθερό περιβάλλον. Στη δεύτερη ενότητα, η πρώτη υποενότητα περιλαμβάνει δεξιότητα αυτοεξυπηρέτησης και δεξιότητες τάξης. Η δεύτερη ενότητα περιλαμβάνει παρατηρήσεις που αναφέρονται σε δραστηριότητες με χειρισμό αντικειμένου, όπως οι δεξιότητες μπάλας, όπως ονομάζονται. Και η τρίτη ενότητα πάλι στην αναψυχή, στη φυσική αγωγή, στη γυμναστική κλπ. Έτσι λοιπόν υπάρχουν
2 ενότητες. Οι παρατηρήσεις, όπως βλέπετε, δεν είναι πάρα πολλές. Έχει μεγάλη διαφορά από την πρώτη λίστα παρατήρησης, η οποία συμπεριλάμβανε 48 παρατήρησεις. Αλλά βέβαια η πληροφορία που δίνουν είναι πολύ πολύ σημαντική για την κινητική καθημερινότητα του παιδιού, και αναφέρομαι συχνά στην κινητική καθημερινότητα, γιατί όπως πολλές φορές λέω όταν μιλάω, ενώ πολλές από τις γνωστικές, όπως τις ονομάζω, διαταραχές ή μαθησιακές δυσκολίες, όταν ένα παιδί σταματάει να ασχολείται με το διάβασμα ή το γράψιμο ή τέτοιου είδους δραστηριότητες, αμβλύνονται σχετικά τα αποτελέσματά τους. Οι διαταραχές της κίνησης ξεκινούν από την ώρα που το παιδί θα ανοίξει τα μάτια του το πρωί και τελειώνουν με το που θα κλείσει τα μάτια του το βράδυ. Και συνεπώς οι δυσκολίες δυσκολεύουν τον άνθρωπο να ανταποκριθεί σε όλη την καθημερινότητα. Φυσικά υπάρχουν και έρευνες, όπως αρκετοί και αρκετές τα γνωρίζετε, που δείχνουν ότι παιδιά με σημαντικές κινητικές δυσκολίες, με αναπτυξιακή διαταραχή του κινητικού συντονισμού, αντιμετωπίζουν και σημαντικά προβλήματα στον ύπνο τους. Άρα ούτε στον ύπνο ηρεμεί ένα παιδί με κινητικές δυσκολίες. Έτσι. Αυτό κάνει ακόμη πιο σημαντική την προσπάθεια να καταγράψουμε τις κινητικές δυσκολίες, να τις εντοπίσουμε και να τις καταγράψουμε. Εδώ λοιπόν στην κάθε ενότητα, αφού ολοκληρώσουμε τις παρατηρήσεις, τις προσθέτουμε, βγάζουμε το συνολικό σκορ της πρώτης ενότητας, το συνολικό σκορ της δεύτερης ενότητας, πάμε στην αρχική σελίδα, όπου υπάρχει χώρος να τα καταγράψουμε, να τα παραθέσουμε και τελικά να αποφασίσουμε αν το παιδί ανήκει στην κόκκινη ζώνη, στην πορτοκαλί ζώνη ή στην πράσινη ζώνη για την ηλικία του. Υπάρχουν και άλλα σημεία στην λίστα παρατήρησης όπου μπορούμε να καταθέσουμε την άποψή μας αν υπάρχουν μη κινητικοί παράγοντες που είναι πιθανό να επηρεάζουν την κίνηση, και υπάρχει και χώρος για κάποιες γενικές εκτιμήσεις όπου μπορούμε να καταθέσουμε την άποψή μας εάν νομίζουμε το παιδί έχει κινητικές δυσκολίες και πού αυτές οι κινητικές δυσκολίες δυσκολεύουν το παιδί. Και μια που αναφέρομαι στους μη κινητικούς παράγοντες που πιθανά επηρεάζουν την κίνηση, η λίστα παρατήρησης περιλαμβάνει και μια τρίτη ενότητα, η οποία δεν συμμετέχει στην αξιολόγηση, εννοώ ποσοτικά. Δεν καταγράφονται ποσοτικά οι παρατηρήσεις. Και αυτό υπάρχει και στο κινητικό τεστ, όπως θα δούμε παρακάτω. Υπάρχει μια ενότητα όπου την ώρα της αξιολόγησης μπορούμε να τοποθετηθούμε στο εάν το παιδί που παρατηρούμε παρουσιάζει και μη κινητικούς παράγοντες που όμως επηρεάζουν την κίνηση. Και μπορείτε να δείτε ότι καλούμαστε να αποφασίσουμε αν το παιδί είναι αποδιοργανωμένο, αν είναι διστακτικό, αν είναι παθητικό, αν είναι άτολμο, αν είναι αν είναι αγχώδες το παιδί, αν είναι το αγόρι το κορίτσι, αν είναι παρορμητικό, αποσπασμένο, υπερκινητικό, αν υπερεκτιμά τις δυνατότητές του, αν υποτιμά τις δυνατότητες, αν έχει έλλειψη προσοχής, αν αναστατώνεται με την αποτυχία, αν δεν μπορεί να απολαύσει κάποια επιτυχία. Όλα αυτά λοιπόν είναι μη κινητικοί παράγοντες που όμως επηρεάζουν και καθορίζουν την κινητική συμπεριφορά του παιδιού. Άρα η πληροφορία που έχουμε ολοκληρώνοντας την λίστα παρατήρησης, πια νομίζω ότι είναι έτσι πολύ καλή και αρκετή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε αποφάσεις τόσο για το εάν το παιδί χρειάζεται να το αξιολογήσουμε, να το παρατηρήσουμε περισσότερο, και επίσης τι θα μπορούσαμε να προσεγγίσουμε, τι χρειάζεται αλλαγή, πού δυσκολεύεται, πώς μπορώ να προσεγγίσω το παιδί παρεμβατικά, ώστε να το βοηθήσω.
Έτσι και φυσικά στο τέλος υπάρχει χώρος και για άλλες πληροφορίες σχετικά με το παιδί. Θα προχωρήσω με το κινητικό τεστ. Νομίζω ότι μέχρι τώρα πήρατε μια ιδέα για την λίστα παρατήρηση. Το κινητικό τεστ, λοιπόν, είναι ένα τυποποιημένο, σταθμισμένο σε αντιπροσωπευτικό δείγμα από την Μεγάλη Βρετανία. Και το λέω αυτό γιατί η πρώτη version του τεστ, η αρχική, το Movement ABC1 του 1994, οι νόρμες βασιζόταν σε δείγμα στάθμισης από την Αμερική. Εδώ λοιπόν έχουμε δείγμα στάθμισης από τη Μεγάλη Βρετανία. Οι βασικοί παράγοντες, οι βασικές μεταβλητές στις οποίες βασίστηκε το τεστ ήταν η γεωγραφική μεταβλητή, το επίπεδο εκπαίδευση των γονέων, η φυλή, η εθνικότητα και φυσικά η ηλικία. Είναι σημαντικό να μεταφέρω, και αυτό θα το δούμε στην πορεία καθώς παρουσιάζω τις δεξιότητες, ότι η βασική προσπάθεια των δημιουργών ήταν να χρησιμοποιήσουν και να δημιουργήσουν δεξιότητες αξιολόγησης οι οποίες θα είναι διαπολιτισμικές κινητικά. Έτσι, να είναι δεξιότητες που τα παιδιά δεν θα χρειάζονται να εξοικειωθούν σημαντικά σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου. Και αυτό το πέτυχαν, κατά τη γνώμη μου, όπως θα δείτε στην πορεία, γιατί ήταν μια ανησυχία των επιστημόνων, γιατί πολλά τεστ, ανάλογα με το γεωγραφικό σημείο που δημιουργούνταν, κουβαλούσαν αυτό που ονομαζόταν δεξιότητες ανάλογες με το περιβάλλον εκείνο, το κινητικό περιβάλλον. Culturally normative τις ονόμαζαν. Ένα παράδειγμα καλό είναι στο Test of Gross Motor Development, ένα εξαιρετικό εργαλείο αξιολόγησης, στο οποίο περιλαμβάνεται το χτύπημα με ρόπαλο του baseball, έτσι, μιας μπάλας μικρής από το παιδί, κάτι που πολλές φορές ανοίγει συζητήσεις για το αν αυτό είναι μια δεξιότητα η οποία μπορεί να εφαρμοστεί για αξιολόγηση στην ελληνική πραγματικότητα, που είναι μια δεξιότητα η οποία δεν είναι ανάλογη του κινητικού περιβάλλοντος της Ελλάδας. Έτσι λοιπόν η προσπάθειά τους είναι να είναι διαπολιτισμικές οι δεξιότητες. Αξιολογεί 3 τομείς της κινητικής ανάπτυξης: την επιδεξιότητα χεριών, το χειρισμό αντικειμένου, στόχευση και υποδοχή το ονομάζουν, και την ισορροπία, τόσο τη στατική όσο και τη δυναμική. Καλύπτει ένα ηλικιακό εύρος από τα 3 έως τα 16 έτη. Οι δεξιότητες χωρίζονται σε 3 ηλικιακές κατηγορίες: 3 με 6 ετών, 7 με 10 ετών και 11 με 16 έτη. Άρα συνολικά το τεστ περιλαμβάνει υλικό για 24 δεξιότητες. 8 δεξιότητες περιλαμβάνει κάθε ηλικιακή κατηγορία. Άρα λοιπόν στην ουσία το τεστ περιλαμβάνει 8 δεξιότητες. Έτσι στην εικόνα μπορούμε να δούμε το υλικό, έτσι πολύ φαίνεται πάνω κάτω. Σας έδειξα τη βαλιτσούλα η οποία μου ήρθε πριν από κάνα 2 μέρες και είναι μικρή και μεταφέρεται εύκολα. Περιλαμβάνεται όλο το υλικό. Η διάρκεια του είναι από 20 λεπτά για ένα παιδί χωρίς δυσκολίες έως 40 λεπτά για ένα παιδί με σημαντικές δυσκολίες. Άρα, εκτός του ότι έχουμε ένα τεστ το οποίο, όπως θα δείτε, σχετικά με εκπαίδευση και εξάσκηση μπορεί να εφαρμοστεί από όλους, μεταφέρεται εύκολα και είναι σχετικά σύντομο. Περιλαμβάνει ένα εξαιρετικό εγχειρίδιο χρήστη, το οποίο περιλαμβάνει εικόνες, περιγραφές των δεξιοτήτων, περιλαμβάνει εξαιρετικά κεφάλαια με τα τεχνικά χαρακτηριστικά της δέσμης, περιλαμβάνει παραρτήματα που καθοδηγούν το χρήστη για να κρίνει
τι είναι λάθος, τι είναι σωστό. Πραγματικά είναι πολύ πολύ εμπεριστατωμένο και εύκολο στην διαχείρισή του. Τώρα, όσον αφορά τα ψυχομετρικά, υπάρχουν διάφορες προσπάθειες που έχουν γίνει στην Ελλάδα. Όπως είπα, δεν είναι σταθμισμένο στην Ελλάδα. Ποτέ προσωπικά τουλάχιστον δεν βρέθηκα στη θέση να έχω και το ανθρώπινο δυναμικό αλλά και την οικονομική υποδομή για να προχωρήσω σε μια τέτοια προσπάθεια. Είναι πολύ μεγάλη και απαιτητική προσπάθεια. Ελπίζω το μεταφρασμένο υλικό να οδηγήσει κάποια στιγμή προς αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, εδώ έχω για ένα μικρό παράδειγμα, μια έρευνα όσον αφορά την πρώτη ηλικιακή κατηγορία, όπου τόσο η αξιοπιστία, το μέτρηση επαναμέτρησης, αλλά και η εξέταση της δομικής εγκυρότητας ήταν πολύ πολύ θετικά και έδωσαν ενθαρρυντικά κομμάτια. Η πραγματικότητα δείχνει, η πρακτική εφαρμογή δείχνει έτσι και αλλιώς ότι το τεστ συμπεριφέρεται πολύ πολύ καλά στο ελληνικό περιβάλλον. Υπάρχουν αρκετές άλλες προσπάθειες και φυσικά μπορώ να δώσω υλικό για όποιον και όποια το επιθυμήσει στην πορεία. Πάλι βασίζεται όλη η λειτουργία στο σύστημα του φωτεινού σηματοδότη και θα σας έχω ένα παράδειγμα για την επιδεξιότητα χεριών για να δείτε πώς ακριβώς λειτουργεί. Αυτή είναι η φόρμα καταγραφής, η πρώτη σελίδα της, στην οποία υπάρχει χώρος για τα στοιχεία του παιδιού, για την ακριβή ηλικία του και υπάρχει χώρος για όλα τα αποτελέσματα. Στην ουσία, αν συμπληρωθεί πλήρως, μας δίνει όλη την εικόνα της αξιολόγησης του παιδιού. Λοιπόν, προχωράω στις δεξιότητες. Θα σας δείχνω την δεξιότητα για κάθε ηλικιακή κατηγορία, την αντίστοιχη. Και αυτό που πρέπει να τονίσω είναι ότι στο συγκεκριμένο τεστ, σε κάθε ηλικιακή κατηγορία, η δεξιότητα αλλάζει. Δεν είναι η ίδια. Δεν προσαρμόζονται μόνο οι νόρμες στην ίδια δεξιότητα. Σε κάθε ηλικιακή κατηγορία η δεξιότητα αλλάζει. Και θα το δείτε στην παρουσίασή μου. Εδώ λοιπόν ξεκινούμε με την ενότητα της επιδεξιότητας χεριών. Έχουμε την πρώτη δεξιότητα, όπου αξιολογείται ο χρόνος σε δευτερόλεπτα. Έτσι λοιπόν στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, 3 με 6 ετών, το παιδί πρέπει με το ένα χέρι να βάλει κέρματα σε ένα πλαστικό κουμπαρά όσο πιο γρήγορα μπορεί. Εδώ λοιπόν είναι σημαντικό να πω ότι στις ηλικίες 3 και 4 ετών το παιδί βάζει 6 κέρματα, ενώ στις ηλικίες των 5 και 6 ετών το παιδί βάζει 12 κέρματα. Και καταγράφουμε το χρόνο με τον οποίο το κάνει. Αξιολογούνται και τα δύο χέρια, και το χέρι προτίμησης και το άλλο χέρι. Είναι σημαντικό επίσης όσον αφορά τις νόρμες να πω ότι στις ηλικίες 3 και 4 ετών οι νόρμες αλλάζουν κάθε εξάμηνο, ενώ από την ηλικία των 5 ετών οι νόρμες αλλάζουν κάθε 11 μήνες. Έτσι, για ένα παιδί λοιπόν 6 ετών οι νόρμες διαρκούν από τα 6 έτη ως 6 έτη και 11 μήνες και περνάμε στην επόμενη χρονιά. Λοιπόν, αξιολογούνται και τα δύο χέρια. Λοιπόν, πώς ορίζεται το χέρι προτίμησης με πολύ αδρές διαδικασίες. Αυτό που κάνω συνήθως είναι αφήνω ένα χαρτί και ένα στυλό μπροστά στο παιδί και του λέω γράψε το όνομά σου ή κάνει μια ζωγραφιά. Το χέρι με το οποίο πιάνει το μολύβι, το μαρκαδόρο ή το στυλό ορίζεται ως χέρι προτίμηση. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία υπάρχει μια πλαστική μπλε βάση όπως βλέπετε, όπου το παιδί μέσα από το πλαστικό κουτάκι που πριν ήταν ο κουμπαράς παίρνει ένα-ένα κίτρινα καρφάκια και τα τοποθετεί όσο πιο γρήγορα μπορεί στην ξύλινη βάση. Και εδώ αξιολογούνται και τα δύο χέρια. Πάλι αξιολογείται ο χρόνος. Στην τρίτη δε ηλικιακή κατηγορία, στην ξύλινη βάση τοποθετούνται 12 καρφάκια, τα οποία έχουν διαφορετικό χρώμα σε κάθε πλευρά τους. Άρα λοιπόν τα τοποθετώ με το κίτρινο χρώμα ή το κόκκινο χρώμα
από την πάνω μεριά και το παιδί πρέπει όσο πιο γρήγορα μπορεί ένα-ένα να τα αντιστρέψει έτσι ώστε να ολοκληρωθεί και να έρθει το άλλο χρώμα στην επάνω πλευρά. Αξιολογούνται και τα δύο χέρια, επαναλαμβάνω, αξιολογείται ο χρόνος. Και εάν θέλουμε να πάρουμε μια εικόνα, αυτό είναι το σημείο της φόρμας καταγραφής που αφορά την τοποθέτηση κερμάτων. Στην πρώτη δεξιότητα, λοιπόν, στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, βλέπετε ότι για κάθε χέρι το παιδί έχει δύο προσπάθειες, καταγράφουμε και τις δύο, μάλλον εκτελούμε το παιδί εκτελεί και τις δύο και εμείς καταγράφουμε, παίρνουμε υπόψη μας την καλύτερη. Έτσι, όπως βλέπετε, υπάρχει πληροφορία για το τι να κάνουμε αν το παιδί αρνείται ή δεν μπορεί. Λοιπόν, υπάρχει το χέρι προτίμησης, χώρος και το χέρι και το άλλο χέρι. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι με το χέρι προτίμησης το παιδί κάνει 23 δευτερόλεπτα στην πρώτη προσπάθεια, 22 δευτερόλεπτα στη δεύτερη και με το άλλο χέρι κάνει 24 δευτερόλεπτα στην πρώτη προσπάθεια και 25 δευτερόλεπτα στη δεύτερη προσπάθεια. Αντιλαμβάνεστε ότι στο χέρι προτίμησης θα επιλέξουμε τη δεύτερη προσπάθεια, στο άλλο χέρι θα επιλέξουμε την πρώτη προσπάθεια. Είναι σημαντικό να πω, όπως βλέπετε και το τονίζω, η ανάγκη λοιπόν, γιατί τα ποσοτικά norm reference test τόσα χρόνια επικρίνονται από την επιστημονική κοινότητα λέγοντας ότι ξέρεις ένας αριθμός δεν μας δίνει πληροφορία. Έτσι. Ωραία είναι τα ποσοτικά, μας επιτρέπουν συγκρίσεις, μας επιτρέπουν τη χρήση των ορμών. Παρ' όλα αυτά, τι γίνεται με την ποιοτική πληροφορία. Έτσι λοιπόν ανταποκρινόμενοι σε αυτό, οι δημιουργοί για κάθε δεξιότητα δημιούργησαν και τη δυνατότητα καταγραφής ποιοτικών παρατηρήσεων. Όπως βλέπετε, αφορούν τη στάση και τον έλεγχο του σώματος. Η καθιστή θέση είναι φτωχή. Αν είναι έτσι, το τσεκάρουμε. Το κεφάλι είναι πολύ κοντά στη δεξιότητα, το κεφάλι είναι σε περίεργη γωνία, δεν κοιτά την υποδοχή όταν βάζει τα κέρματα, δεν χρησιμοποιεί τη λαβή τσιμπιδάκι για να ανασηκώσει ένα-ένα τα κέρματα, οι κινήσεις των δακτύλων είναι υπερβολικές κατά την απελευθέρωση των κερμάτων, δεν χρησιμοποιεί άλλο χέρι για να κρατά σταθερά το κουτί και βέβαια μπορούμε να δούμε ότι και δίπλα συνεχίζονται, έχει και την ικανότητα προσαρμογής στις απαιτήσεις της δεξιότητας, δεν ευθυγραμμίζει κέρματα αντίστοιχα με τη σχισμή, χρησιμοποιεί υπερβολική ορμή ή δύναμη όταν βάζει τα κέρματα, εκτελεί πολύ γρήγορα για να είναι ακριβής, είναι ιδιαίτερα αργός ή αργή, δεν αλλάζει ταχύτητα από προσπάθεια σε προσπάθεια. Υπάρχει λοιπόν η δυνατότητα να καταγραφεί και ποιοτική πληροφορία. Τώρα θα μου πείτε, μπορώ εγώ να το εφαρμόζω, να καταγράφω δευτερόλεπτα και παράλληλα να παρατηρώ? Όχι, θα σας πω. Έτσι λοιπόν έχω καταλήξει τα τελευταία χρόνια ότι όπως η παρέμβαση, έτσι και η αξιολόγηση είναι ομαδική δουλειά πια. Έχουν περάσει οι εποχές του 1:1. Έτσι, λοιπόν και στην αξιολόγηση θα πρέπει να υπάρχει κάποιος που παρατηρεί. Νομίζω ότι η ιδανικότερη εφαρμογή πρέπει να συνοδεύεται από βιντεοσκόπηση. Και η εμπειρία μου δείχνει ότι κάθε φορά που βλέπω ένα παιδί να εκτελεί την αξιολόγηση μέσα από μια βιντεοσκοπημένη βερσιόν, ανακαλύπτω συνέχεια καινούργια πράγματα. Δίνει όμως το τεστ τη δυνατότητα να καταγράψεις και ποιοτικά χαρακτηριστικά. Άρα λοιπόν 22-24 στο άλλο χέρι, ποιοτικά χαρακτηριστικά. Πάμε στη δεύτερη δεξιότητα της επιδεξιότητας χεριών. Πάλι καταγράφουμε χρόνο. Στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, σε ένα κόκκινο κορδόνι με μια σιδερένια βελόνα, το παιδί πρέπει να περάσει όσο πιο γρήγορα μπορεί αυτές τις τετράγωνες χάντρες που βλέπετε μπροστά του. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία πρέπει να κεντήσει το κορδόνι σε μια ξύλινη βάση με υποδοχές μπρος, πίσω και έντυμα. Και στην τρίτη ηλικιακή κατηγορία το παιδί πρέπει να κατασκευάσει αυτό το τρίγωνο που βλέπετε στην επάνω εικόνα, διαχειριζόμενο 3 λάμες βίδες
και παξιμάδια, μπουλόνια και παξιμάδια. Υπάρχουν σαφέστατες οδηγίες και όσον αφορά την εξάσκηση, πώς η εξάσκηση και πώς τη δίνεις την εξάσκηση και τι θεωρείς λάθος, τι θεωρείς σωστό, πότε σταματάς την προσπάθεια. Είναι πολύ πολύ σαφείς και λεπτομερείς οι οδηγίες. Λοιπόν, αξιολογούμε λοιπόν χρόνο και πάλι έχω εδώ το πέρασμα χαντρών. Μπορούμε να πούμε ότι στην πρώτη προσπάθεια έκανε 40 δευτερόλεπτα, στη δεύτερη 42. Πάλι έχουμε τις ποιοτικές πληροφορίες. Και προχωράμε στην τρίτη δεξιότητα αυτής της ενότητας, της επιδεξιότητας χεριών, όπου πια δεν έχουμε χρόνο, καταγράφουμε λάθη και έχουμε μια γραφοκινητική δεξιότητα. Στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, όπως βλέπετε, το παιδί πρέπει με το ανάλογο μαρκαδοράκι ή στυλό να σχεδιάσει το μονοπάτι που οι ποδηλάτες πρέπει να ολοκληρώσουν για να φτάσουν στο σπίτι. Το παιδί πρέπει να μείνει μέσα στις γραμμές. Υπάρχουν σαφείς οδηγίες το τι σημαίνει λάθος. Δεν πρέπει να ξεπεράσει τις γραμμές. Πρέπει η κίνηση να είναι συνεχής. Πρέπει, αν διακοπεί, να συνεχιστεί από το ίδιο σημείο που σταμάτησε. Βλέπετε ότι στη μέση της διαδρομής υπάρχει ένα γεφυράκι, από το οποίο και μετά πολύ πολύ αμυδρά και ελαφρά στενεύει το μονοπάτι. Δίπλα μπορείτε να δείτε αυτό της κατηγορίας 2, πιο απαιτητικό, και τελικά μπορείτε να δείτε δεξιά της κατηγορίας 3, που είναι πάρα πολύ απαιτητικό πια. Και συνοδεύεται και από έναν περιορισμό στο πώς το παιδί μπορεί να διαχειριστεί το χαρτί, στρίβοντας το για κάποιες μοίρες. Φυσικά εννοείται ότι χρησιμοποιείται μόνο το χέρι προτίμησης. Με το άλλο χέρι η οδηγία οδηγεί το παιδί, καθοδηγεί το παιδί να κρατάει στέρεο το χαρτί, να μην κουνιέται. Έτσι λοιπόν και εδώ, πηγαίνοντας στο φύλλο βαθμολόγησης, έχουμε την πρώτη προσπάθεια με 2 λάθη, έχουμε τη δεύτερη προσπάθεια με 1 λάθος και έχουμε πάλι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν τον πρώτο τομέα της επιδεξιότητας χεριών, όπου πάμε στο φύλλο, την πρώτη σελίδα του φύλλου καταγραφής, και έχουμε το σημείο της πρώτης ενότητας επιδεξιότητας χεριών. Βλέπετε στη δεύτερη στήλη περιγράφεται η δεξιότητα. Άρα λοιπόν εδώ τι βάζουμε? Την καλύτερη προσπάθεια, 22 δευτερόλεπτα. Βάζουμε τα ακατέργαστα δεδομένα. Τη δεύτερη δεξιότητα παίρνουμε την καλύτερη προσπάθεια. Με το άλλο χέρι, 24. Στο πέρασμα χαντρών πήραμε την καλύτερη προσπάθεια, 40. Και στο σχεδιαστικό μονοπάτι, στη γραφοκινητική δεξιότητα. Και μπορούμε τώρα να βάλουμε τους τυπικούς βαθμούς στον ειδικό χώρο. Όπου υπάρχει αξιολόγηση και των 2 άκρων, υπάρχει ο εξής κανόνα. Προσθέτουμε 6 και 5, 11 και διαιρούμε δια 2, 5,5. Εάν το αποτέλεσμα της διαίρεσης είναι χαμηλότερο από το 10, στρογγυλοποιούμε προς τα κάτω. Αν είναι υψηλότερο από το 10, στρογγυλοποιούμε προς τα πάνω. Εδώ λοιπόν έχουμε 5,5, κάτω από το 10, άρα 5. Προσθέτοντας τους τυπικούς βαθμούς, παίρνουμε την επίδοση του πρώτου τομέα, που είναι 23. Έχοντας αυτό, πηγαίνουμε στην αντίστοιχο πίνακα με τις νόρμες, στην επιδεξιότητα χεριών. Το 23 αντιστοιχεί στον τυπικό βαθμό 7, ο οποίος αντιστοιχεί, έτσι τα τοποθετούμε, 23, 7, ο οποίος αντιστοιχεί, έχω βάλει κίνηση και με καθυστερεί λίγο, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο τυπικός βαθμός 7 αντιστοιχεί στη 16η ποσοστία θέση, στη δεξιά στήλη, όπου έχουμε τα εκατοστημόρια. Άρα λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε και την ποσοστιαία θέση του παιδιού σε κάθε κινητικό τομέα. Τόσο στην επιδεξιότητα χεριών, όσο και στην στόχευση
και υποδοχή, όσο και στην ισορροπία. Έτσι, εδώ λοιπόν έχουμε ένα παιδί το οποίο οριακά βρίσκεται στο τυπικό εύρος για την ηλικία του, στη 16η ποσοστιαία θέση, πάνω λοιπόν υψηλότερα από τη 15η ποσοστιαία θέση που κατατάσσει το παιδί σε κίνδυνο. Και κάπως έτσι λειτουργούν σε όλες τις ενότητες, δεξιότητες και ενότητες. Έτσι λειτουργεί η διαχείριση των σκορ. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ενότητα, στόχευση και υποδοχή, στη δεξιότητα 1, όπου πια εδώ καταγράφουμε επιτυχίες, επιτυχημένες προσπάθειες. Όπως βλέπετε στην ηλικιακή κατηγορία 1, χρησιμοποιούμε τα πατάκια που μας παρέχει το τεστ και σε μια απόσταση 2 μέτρων ο αξιολογητής ή η αξιολογήτρια πετά ένα φασουλοσάκουλο, ένα beanbag στο παιδί, στο ύψος του στήθους και καταγράφουμε στις 10 προσπάθειες πόσες επιτυχημένες έχει το παιδί, καθαρό πιάσιμο, έτσι, με τα δάχτυλά του, χωρίς τη βοήθεια του σώματος, των ρούχων κλπ. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία, το παιδί διαχειρίζεται ένα μπαλάκι του τένις, που από τα 2 μέτρα το πετά σε έναν καθαρό τοίχο, το μπαλάκι κάνει μια αναπήδηση στο έδαφος και το παιδί το πιάνει με τα 2 του χέρια, χωρίς τη βοήθεια του σώματος, των ρούχων κλπ. Στην τρίτη ηλικιακή κατηγορία, η δεξιότητα δυσκολεύει αρκετά. Με το μπαλάκι του τένις, το παιδί πρέπει με το ένα χέρι να πετάξει το μπαλάκι στον τοίχο και πριν χτυπήσει το μπαλάκι στο έδαφος, να το πιάσει με το ίδιο χέρι. Εδώ αξιολογούνται και τα 2 χέρια. Θα με ρωτήσετε, πολύ δύσκολη δεξιότητα το κάνουν τα παιδιά. Σας ενημερώνω ότι τα παιδιά το κάνουν. Αυτό που βρίσκω δυσκολότερο σε αυτή τη δεξιότητα είναι στο να μπορεί να το δείξει με αποτελεσματικότητα ο αξιολογητής ή η αξιολογήτρια. Ιδίως με το αριστερό μας χέρι, αν είμαστε δεξί, αν λειτουργούμε με το δεξί, είναι μια δεξιότητα που απαιτεί εξάσκηση μόνο και μόνο για να μπορεί να τη δείξει. Τα παιδιά κατά ένα περίεργο τρόπο τα καταφέρνουν πραγματικά, αυτά που έχουν την επάρκεια και την επιδεξιότητα να το κάνουν. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη δεξιότητα, είναι η δεξιότητα υποδοχής, θεωρείται, και η δεύτερη δεξιότητα της ενότητας είναι στόχευση. Πάλι καταγράφουμε επιτυχίες. Στις 10 προσπάθειες πόσες επιτυχημένες. Βλέπετε στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, από τα 2 μέτρα το παιδί πετά το beanbag στο πατάκι. Ένα από τα πατάκια έχει αυτό το πορτοκαλί, τον πορτοκαλί στόχο στη μέση. Στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία ο στόχος δεν παίζει κανένα ρόλο, αρκεί το σακουλάκι να προσγειωθεί στη βάση, όπου και αν προσγειωθεί. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία το σακουλάκι πρέπει να προσγειωθεί στον πορτοκαλί κύκλο. Στην τρίτη ηλικιακή κατηγορία, στο τεστ συμπεριλαμβάνεται ένας κόκκινος στόχος, ο οποίος τοποθετείται στον τοίχο, στο ύψος του μετώπου του παιδιού, και με το μπαλάκι του τένις το παιδί πρέπει να το σημαδέψει και να το πετύχει. Και μάλιστα είναι τέτοιο το υλικό του στόχου, που όταν το χτυπήσει με το μπαλάκι το παιδί κάνει έναν πολύ διαπεραστικό θόρυβο, άρα διευκολύνει τον αξιολογητή, την αξιολογήτρια να καταγράψει ως επιτυχημένη την προσπάθεια. Εδώ έτσι ολοκληρώνεται η δεύτερη. Άρα λοιπόν έχουμε 3 δεξιότητες στην επιδεξιότητα χεριών, 2 δεξιότητες στο χειρισμό αντικειμένου, στόχευση και υποδοχή, και 3 δεξιότητες στην ενότητα της ισορροπίας. Η πρώτη δεξιότητα, όπου αξιολογείται χρόνος, αξιολογεί τη στατική ισορροπία. Στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία είναι η στάση του πελαργού, όπως βλέπετε αριστερά. Έτσι, το πατάκι είναι αντιολισθητικό, το παιδί πατάει πάνω και πρέπει να μείνει, αξιολογούνται και τα 2 πόδια. Και το κριτήριο για να σταματήσουμε την προσπάθεια του παιδιού είναι τα 30 δευτερόλεπτα. Άρα, ολοκληρώνοντας 30 δευτερόλεπτα, μπορούμε να σταματήσουμε το παιδί. Από εκεί και πέρα, αν το παιδί μπορεί να σταθεί λιγότερα δευτερόλεπτα, καταγράφουμε τα δευτερόλεπτα ως ακατέργαστο σκορ. Και επαναλαμβάνω, αξιολογούνται και τα 2 πόδια. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία, βλέπετε ότι το παιδί
στηρίζεται πάνω σε μια πλαστική βάση η οποία συμπεριλαμβάνεται στο τεστ και την έχω βγάλει για να σας τη δείξω, για να καταλάβετε πώς είναι. Είναι αυτή η βάση. Βλέπετε ότι από τη μια μεριά είναι φαρδιά, όπου έχει χώρο να τοποθετηθεί το πόδι του παιδιού και έχει αντιολισθητική στρώση. Από την άλλη πλευρά έχει αυτή τη λεπτή καρίνα, η οποία επίσης έχει αντιολισθητική στρώση και χρησιμοποιούνται και οι δύο πλευρές ανάλογα με την ηλικία και θα το δούμε αυτό, αλλά έχει σημασία να δείτε και το πλάτος της καρίνας στη μέση και το ύψος του. Έτσι λοιπόν στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία εδώ βλέπετε ότι το παιδί πατά, η λεπτή καρίνα μπαίνει προς τα κάτω, έτσι μπαίνει έτσι, το παιδί πατά επάνω στη φαρδιά πλευρά και πρέπει να μείνει εκεί. Πάλι τα 30 δευτερόλεπτα χρησιμοποιούνται, καταγράφονται τα δευτερόλεπτα που θα μείνει σε αυτή τη θέση. Είναι, μπορείτε να αντιληφθείτε ότι κάθε φορά που το παιδί χάνει την ισορροπία του και μια πλευρά της βάσης ακουμπά, ο θόρυβος είναι διαπεραστικός, και αυτό είναι στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία. Στην τρίτη ηλικιακή κατηγορία, δεξιά, οι δύο αυτές, γιατί περιλαμβάνει δύο τέτοιες βάσεις το τεστ, ενώνονται οι δύο βάσεις με τη φαρδιά πλευρά προς τα κάτω και το παιδί, όπως βλέπετε, πατά πάνω στις λεπτές καρίνες των δύο βάσεων, όπως βλέπετε, με τα πόδια μπρος και πίσω. Και πάλι καταγράφουμε πόσο χρόνο μπορεί να μείνει σε αυτή τη θέση και ο χρόνος διακόπτεται κάθε φορά που τα πλάγια του παπουτσιού ακουμπούν στα πλαϊνά της καρίνας. Θα μου πείτε και πώς μπορούμε να το δούμε αυτό, πώς αξιολογείται, ή νομίζω ότι είναι η πιο δύσκολη δεξιότητα να αξιολογηθεί. Πρέπει με κάποιο τρόπο ο εξεταστής ή η εξετάστρια να έρθει σχεδόν το μάτι ίσα με το έδαφος για να μπορεί να παρακολουθήσει. Σίγουρα η βιντεοσκόπηση βοηθά σε πολλά από αυτά. Έτσι λοιπόν καταγράφεται, αξιολογείται η στατική ισορροπία. Η δεύτερη δεξιότητα και η τρίτη δεξιότητα αυτής της ενότητας αξιολογούν δυναμική ισορροπία και καταγράφουν επιτυχίες, σωστές προσπάθειες. Αυτή είναι η δεξιότητα 2. Στην πρώτη ηλικιακή κατηγορία, σε μία γραμμή από αυτοκόλλητη ταινία που συμπεριλαμβάνεται στο τεστ, 4,5 μέτρων, το παιδί καλείται να διασχίσει όλη τη γραμμή στις μύτες, πατώντας επάνω στη γραμμή. Υπάρχει παράρτημα με σαφείς οδηγίες του τι σημαίνει λάθος και τι σημαίνει σωστό. Τα 15 βήματα είναι το κριτήριο εδώ. Εάν το παιδί καταφέρει να κάνει 15 σωστά βήματα, η προσπάθεια έχει ολοκληρωθεί. Καταγράφουμε στην ουσία βήματα, σωστά βήματα ως ακατέργαστο σκορ. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία, στην ίδια ευθεία, το παιδί κάνει το γνωστό ποδαράκι, φτέρνα μύτη, πάλι 15. Πόσα σωστά από τα 15 βήματα θα κάνει το παιδί. Αυτό καταγράφουμε. Στη τρίτη ηλικιακή κατηγορία είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι ποδαράκι προς τα πίσω, όπως το λέμε εμείς στη Θεσσαλονίκη, ποδαράκι. Μύτη φτέρνα, κίνηση προς τα πίσω και βλέπετε υπάρχουν και σχήματα για το τι θεωρείται σωστό και το τι θεωρείται λάθος. Και φτάνουμε στην τελευταία δεξιότητα, όπου αξιολογείται, ολοκληρώνεται η δυναμική ισορροπία. Εδώ λοιπόν χρησιμοποιούνται τα τετράγωνα ΜΑΤ, έχει 6 τετράγωνα πατάκια το τεστ συμπεριλαμβάνει και όπως βλέπετε στην ηλικιακή κατηγορία το παιδί καλείται με τα δύο πόδια να κάνει αναπηδήσεις, 5 συνεχείς αναπηδήσεις, ξεκινώντας από το πρώτο πατάκι και πρέπει στο τελευταίο να φτάσει και να διατηρήσει την ισορροπία του. Στις ηλικίες 3 και 4 ετών φυσικά δεν υπάρχει απέτηση τα πόδια να είναι ενωμένα, αλλά από την ηλικία των 5 και την ηλικία των 6 ετών τα πόδια πρέπει να είναι ενωμένα. Στη δεύτερη ηλικιακή κατηγορία,
Έχουμε κουτσό, αναπηδήσεις με το ένα πόδι, όπου αξιολογούνται και τα δύο πόδια, ίδια δεξιότητα, αλλά με το ένα πόδι. Και στην τρίτη ηλικιακή κατηγορία έχουμε κουτσό, αλλά όπως βλέπετε τα πατάκια είναι τοποθετημένα σε διάταξη zigzag. Αξιολογούνται και τα δύο πόδια. Και έτσι ολοκληρώνεται η τρίτη ενότητα που καταγράφει, αξιολογεί την ισορροπία. Όλα αυτά με το παράδειγμα που σας έδειξα για τον πρώτο τομέα της επιδεξιότητας χεριών καταγράφονται και τοποθετούνται στο πρώτο φύλλο και συγκεντρώνοντας τα πάντα τελικά τι έχουμε. Έχουμε έναν συνολικό βαθμό για όλους τους τομείς, ας πούμε ότι είναι 38, πηγαίνοντας στην ανάλογο πίνακα με τις νόρμες βρίσκουμε πού είναι το 38 και βλέπουμε ότι το 38 αντιστοιχεί στον τυπικό βαθμό 3, ο οποίος αντιστοιχεί στην ποσοστιαία θέση 1, στο πρώτο εκατοστημόριο. Κάτι που υποδηλώνει, και φυσικά το σημειώνουμε εδώ, και υποδηλώνει πολύ σημαντικές κινητικές δυσκολίες. Η βάση, νομίζω ότι το μικρότερο εκατοστημόριο που μπορεί να τοποθετηθεί με βάση αποτελέσματα είναι το 0,5, το μισό. Αντιλαμβάνεστε ότι η πρώτη ποσοστιαία θέση υποδηλώνει πολύ πολύ σημαντικές δυσκολίες. Λοιπόν, η λογική με τους μη κινητικούς παράγοντες λοιπόν, που επηρεάζουν την κίνηση υπάρχει και εδώ. Άρα, την ώρα της αξιολόγησης έχουμε τη δυνατότητα να καταγράψουμε και το αν το παιδί είναι αποδιοργανωμένο κλπ. Όλα αυτά που αναφέραμε πριν. Επαναλαμβάνω πως η παρατήρηση τόσο για την καταγραφή των ποιοτικών πληροφοριών, όσο και η συμπεριφορά του παιδιού με βάση αυτούς τους παράγοντες γίνεται πολύ ευκολότερη αν υπάρχει βιντεοσκόπηση. Η φόρμα καταγραφής περιλαμβάνει και αρκετά μέρη τα οποία μας διευκολύνουν να παραθέσουμε περιλήψεις όλων των παρατηρήσεων και αποτελέσματα της λίστας παρατήρησης. Έτσι λοιπόν, ολοκληρώνοντας, έχουμε ένα μπουκλετάκι αρκετών σελίδων, το οποίο περιλαμβάνει και τα δεδομένα αξιολόγησης του παιδιού, αλλά και αρκετές πληροφορίες οι οποίες μπορούν να εκκινήσουν την προσπάθεια σχεδιασμού, παρέμβασης και ενός παρεμβατικού προγράμματος. Έτσι, μάλιστα μπορεί να περιέχει τόσο πολλή πληροφορία που μία από τις επικρίσεις που έχω συναντήσει κατά καιρούς στο συγκεκριμένο τεστ είναι ότι η φόρμα καταγραφής περιέχει πάρα πολλή πληροφορία και πιθανά μπορεί να μπερδεύει τον αξιολογητή, την αξιολογήτρια, αλλά εγώ μόνο ως πλεονέκτημα μπορώ να σκεφτώ να τελειώνεις με ένα μπουκλετάκι 8-10 σελίδων, στο οποίο έχεις ακόμη και τις πρώτες παρατηρήσεις και περιγραφές που μπορούν να χρησιμεύσουν στο τι θα κάνουμε. Μαζέψαμε δεδομένα και άρα λοιπόν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Και θα κλείσω με μια μικρή αναφορά στο εγχειρίδιο της οικολογικής παρέμβασης. Θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό εγχειρίδιο, το οποίο εφόσον θεωρώντας ότι το βασικό πρόβλημα των παιδιών με κινητικές δυσκολίες είναι το να κατακτήσουν και να βελτιώσουν κυρίως τις βασικές κινητικές δεξιότητες, άρα εδώ η θεωρία η οποία στηρίζει το πώς θα βοηθήσουμε το παιδί να κατακτήσει τις βασικές κινητικές δεξιότητες είναι η θεωρία πίσω από την κινητική μάθηση και τον κινητικό έλεγχο. Έτσι λοιπόν, με πολύ απλό λόγο, οι συγγραφείς
παραθέτουν και χρησιμοποιούν τις βασικές αρχές της κινητικής μάθησης, έτσι ώστε να δημιουργήσουν έναν οδηγό βήμα-βήμα για το πώς μπορεί κάποιος να καθοδηγήσει ένα παιδί να κατακτήσει τις δεξιότητες, οι οποίες είναι απαραίτητες για να είναι το παιδί επαρκές στην κινητική του καθημερινότητα. Αναφέρεται, μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλους όσους ασχολούνται με το παιδί και να φανεί χρήσιμο σε όλους. Εμπεριέχει αυτό που είπα πριν, την έννοια του movement coach, του προπονητή της καθημερινής κίνησης, και αυτός είναι ο πυρήνας του εγχειριδίου αυτού. Και για να σας δώσω έτσι τη φιλοσοφία, είναι αυτή. Αν ξέρετε, οι περισσότεροι και οι περισσότερες ξέρετε ότι η εβδομάδα ενός παιδιού με μαθησιακές δυσκολίες ή αναπτυξιακές διαταραχές είναι κάπως έτσι. Το παιδί έχει να διαχειριστεί το σχολείο, αν έχει κινητικές δυσκολίες στη φυσική αγωγή στο σχολείο, πιθανά έναν αναπτυξιολόγο, ένα παιδίατρο, τους γονείς, την οικογένεια, την απογευματινή ακαδημία, το λογοθεραπευτή, τη λογοθεραπεύτρια, τον εργοθεραπευτή, την εργοθεραπεύτρια, πιθανά έναν ψυχολόγο ή μία ψυχολόγο, δεδομένα από ένα κινητικό τεστ, θα πρέπει και αυτά να μπουν σε αυτή την εικόνα. Αυτό που συμβαίνει στη σημερινή πραγματικότητα είναι ότι συνήθως ο καθένας και η καθεμία από όλους αυτούς τους επαγγελματίες μέσα σε αυτές τις ενότητες κάνει εξαιρετικά τη δική του δουλειά ή τη δική της δουλειά, χωρίς όμως να υπάρχει λογική του συντονισμού, χωρίς απαραίτητα να κινούνται όλοι προς την ίδια κατεύθυνση. Υπάρχει λοιπόν η ανάγκη, διακρίνουν οι δημιουργοί την ανάγκη να υπάρξει ένα τέτοιο άτομο και προτείνουν το movement coach. Θα είναι ένας άνθρωπος, να σας πω την αλήθεια, κάποια στιγμή με είχε πάρει τηλέφωνο η θεία ενός παιδιού με κινητικές δυσκολίες, η οποία χωρίς να το αντιλαμβάνεται έκανε αυτή τη δουλειά και μου ζήτησε, έχετε να μου προτείνετε αυτό, έχετε να μου προτείνετε πώς μπορώ να αξιολογήσω, πώς μπορώ να πάρω πληροφορία. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι κάποιος συγγενής, μπορεί να είναι ένας από όλους αυτούς τους επαγγελματίες που εμπλέκονται, και είναι κάποιος ή κάποια που θα φέρει στο ίδιο τραπέζι, όσο αυτό είναι δυνατό, όλους αυτούς, έτσι ώστε να καταλήξει τελικά και με ένα σημείο, ένα ξεκίνημα για όλα αυτά, ένα σημείο εκκίνησης, είναι τα αποτελέσματα και από την αξιολόγηση, έτσι. Από τις αξιολογήσεις όλων αυτών των επαγγελματιών. Αυτή είναι η λογική του movement coach, του προπονητή της καθημερινής κίνησης, και είναι κάτι που έχει επιτευχθεί στο project που σας ανέφερα στα εκπαιδευτήρια Δούκα. Ήμουνα παρόν σε αρκετές συναντήσεις με γονείς γύρω από ένα τραπέζι, όπου ήμουνα εγώ, ήταν οι γονείς, ο ένας ή και οι δύο, ήταν ο δάσκαλος ή η δασκάλα ή η νηπιαγωγός της τάξης, ήταν ο εκπαιδευτικός φυσικής αγωγής, ήταν η ψυχολόγος του σχολείου, και συζητούσαμε επί μία μισή ώρα για την κίνηση του παιδιού. Αυτή είναι η λογική. Και γι' αυτό νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο και ολοκληρώνει έτσι αυτή την ολιστική προσέγγιση. Κλείνοντας λοιπόν, αν ήθελα να πω μερικά έτσι, πλεονεκτήματα και θέματα τα οποία πρέπει να τα έχουμε υπόψη μας σχετικά με το τεστ, θα μπορούσα να πω ότι το ηλικιακό εύρος είναι τέτοιο που μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε στη σχολική δομή κυρίως, γιατί είναι εύκολο να έχουμε πρόσβαση σε ένα τέτοιο δομημένο περιβάλλον. Παιδιά από 3 έως 16 έτη. Συνδυάζει ποσοτική και ποιοτική πληροφορία. Το σύστημα βαθμολόγησης με τυπικές βαθμολογίες, εκατοστιμόρια, όπως είδατε, είναι συνεπές και είναι, με την εξάσκηση είναι εύκολο να χρησιμοποιηθεί και μας δίνει την πληροφορία πολύ καλά. Έχουμε μια ολιστική προσέγγιση με λίστα παρατήρησης, τεστ και το εγχειρίδιο της οικολογικής παρέμβασης.
Το εγχειρίδιο πραγματικά είναι φιλικό προς το χρήστη και περιέχει όλη την πληροφορία που χρειάζεται κάποιος. Το φύλλο αξιολόγησης, όπου είδατε, μπορεί να καταλήξει να είναι από μόνο του μία ατομική καρτέλα με πάρα πολλή πληροφορία για το παιδί. Οι πίνακες βαθμολόγησης είναι εύκολο να βρεθούν. Τα είδατε, οι πίνακες με τις νόρμες, έχει παράρτημα ειδικό. Σίγουρα απαιτεί σημαντική προετοιμασία. Σημαντική πρέπει να βρεθεί ο χώρος και πρέπει να προετοιμαστεί. Απαιτεί εξάσκηση, απαιτεί εκπαίδευση. Εντάξει, σημαντική ποσότητα εκπαίδευση και εξάσκησης κυρίως. Δεν έχει σταθμιστεί στον ελληνικό πληθυσμό οι νόρμες. Φαντάζομαι ότι όσον αφορά τις δεξιότητες, είδατε τι σημαίνει αυτό που είπαμε, ότι οι δημιουργοί προσπάθησαν να δημιουργήσουν δεξιότητες οριζόντιες όσον αφορά την καταλληλότητα, την πολιτισμική κουλτούρα γεωγραφικά. Είναι δεξιότητες τις οποίες τα παιδιά εκτελούν οπουδήποτε. Και βλέπετε ως δεύτερο bullet εδώ, γράφω για τη δεξιότητα κοπής. Η αλήθεια είναι ότι στην πρώτη βερσιόν του τεστ συμπεριλαμβανόταν μια δεξιότητα κοπής. Υπήρχε σε ένα χαρτί το διάγραμμα ενός ελέφαντα και το παιδί έπρεπε με ένα ψαλίδι να το κόψει πολύ προσεκτικά ανάμεσα στα περιθώρια. Μία δεξιότητα η οποία μπορεί να διαρκούσε και μία ώρα από μόνη της πολλές φορές. Έτσι λοιπόν για πρακτικούς λόγους εγκαταλείφθηκε η συγκεκριμένη δεξιότητα. Γιατί η δεξιότητα της κοπής είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι ένα ορόσημο στην επιδεξιότητα χεριών κατά την πρώτη σχολική ηλικία. Φυσικά, το είπα και πριν, το τεστ θεωρείται διαγνωστικό, έτσι, diagnostic instrument, αλλά φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι το εφαρμόζω και χαρακτηρίζω ένα παιδί. Σίγουρα όχι. Είναι απλά ένα κομμάτι της ευρύτερης, της γενικότερης προσέγγισης που θα πρέπει να συμβαίνει και της πληροφορίας που θα πρέπει να καταγραφεί ώστε να μπορέσουμε να πούμε τελικά αν το παιδί πιθανά αντιμετωπίζει τέτοιου είδους δυσκολίες και τα κριτήρια που έχει θέσει το DSM, τα οποία θα πρέπει να πληρούνται μαζί με τα αποτελέσματα μιας αξιολόγησης για να πούμε ότι το παιδί πιθανά αντιμετωπίζει αναπτυξιακή διαταραχή του κινητικού συντονισμού, θα πρέπει να πληρεί και τα 4 αυτά κριτήρια απαραίτητα, τα οποία ορίζει το DSM Manual, έτσι. Η απόκτηση και η βελτίωση βασικών κινητικών δεξιοτήτων δεν είναι στο επίπεδο που θα έπρεπε, με αποτέλεσμα αδεξιότητα και ζημιές. Οι δυσκολίες εμποδίζουν συστηματικά την ομαλή καθημερινότητα του παιδιού. Αυτοεξυπηρέτηση, εκπαίδευση, επάγγελμα, ελεύθερος χρόνος, αναψυχή, παιχνίδι. Οι δυσκολίες ξεκινούν πολύ νωρίς αναπτυξιακά. Εδώ, επειδή φυσικά μιλάμε για μια κατάσταση όπως τις περισσότερες μαθησιακές δυσκολίες, έχουμε φανερά παθολογικά σημάδια, ιατρικά σημάδια. Άρα θεωρούμε ότι έτσι κι αλλιώς το παιδί γεννιέται έτσι, δεν μπορούμε να το πιστοποιήσουμε, αλλά το ότι ξεκινούν πολύ νωρίς αναπτυξιακά οι δυσκολίες είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να υπάρχει ως κριτήριο. Και φυσικά μιλούμε για κινητικές δυσκολίες που δεν οφείλονται σε άλλες παθολογικές αιτίες. Έτσι μιλάμε για ένα ακέραιο νευρολογικά σύστημα. Δεν μιλάμε για δυσκολίες που οφείλονται είτε σε κάποια βλάβη του νευρικού συστήματος ή σε νοητική υστέρηση ή στο φάσμα. Μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες που δεν οφείλονται σε άλλες παθολογικές αιτίες. Λοιπόν, ολοκλήρωσα. Ελπίζω να μην σας κούρασα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Προσπάθησα έτσι να κάνω μια εμπεριστατωμένη πρώτη παρουσίαση. Είμαι στη διάθεσή σας για
ερωτήσεις, συζητήσεις. Ευχαριστούμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Εγώ βλέπω εδώ χρειάζεται επίσημη εκπαίδευση για να γίνει η χορήγησή του ή η αγορά του και μόνο δίνει το δικαίωμα χορήγησης. Όσον αφορά την αγορά, δεν ξέρω, Σεβαστή, θες να πεις, εγώ μπορώ να απαντήσω και για τα δύο, αλλά... Να απαντήσεις και για τα δύο. Η Pearson έτσι κι αλλιώς έχει κατατάξει τα εργαλεία αξιολόγησης σε ένα σύστημα A, B, C, D κλπ. Που για κάθε τεστ το κατατάσσει σε ένα επίπεδο πιστοποίησης, αν χρειάζεται. Στο συγκεκριμένο τεστ δεν χρειάζεται πιστοποίηση. Παρ' όλα αυτά, για να το προμηθευτείς από την Pearson, πρέπει να συμπληρώσεις μία φόρμα στην οποία να βεβαιώσεις ότι έχεις ένα επίπεδο εκπαίδευσης στην αξιολόγηση, ένα σχετικό μεταπτυχιακό τίτλο ή τα επαγγελματικά σου δικαιώματα και το στάτους. Στην ουσία οι ψυχολόγοι έχουν το ελεύθερο να το αγοράσουν και σου δίνει την άδεια να το αγοράσεις. Με το που το αγοράσεις αποκτάς και την άδεια χορήγησης φυσικά. Παρ' όλα αυτά η εκπαίδευση και η εξάσκηση είναι πολύ πολύ σημαντικά, γιατί όσο απλό και αν δείχνει όσο απλές και αν δείχνουν οι δεξιότητες, η διαδικασία έχει απαιτήσεις και από ό,τι ξέρω υπάρχει μία πρόβλεψη για δημιουργία σεμιναρίων από την Motivo, η οποία θα καλύψει αυτή την ανάγκη, φαντάζομαι. Να προσθέσω μία κουβέντα εδώ για την αγορά του τεστ, έτσι κι αλλιώς και για όλα τα τεστ. Όχι μόνο η Pearson αλλά και η Motivo ζητά και συγκεκριμένες πληροφορίες για αυτόν που θα το αγοράσει και ελέγχει που το πουλάει και που δεν το πουλάει, δηλαδή υπάρχουν κριτήρια. Όσοι έχουν πάρει άλλα τεστ ξέρουν ότι απαιτείται μια αίτηση συγκεκριμένη, με συγκεκριμένες πληροφορίες, με άδεια άσκησης του επαγγέλματος από τον ενδιαφερόμενο. Αυτό είναι το πρώτο για να το αγοράσει. Για το θέμα της εκπαίδευσης, ανεξάρτητα από το αν το εύρος για το συγκεκριμένο εργαλείο είναι μεγαλύτερο και όχι, για παράδειγμα, όπως με τις κλίμακες Wechsler που είναι αυστηρά μόνο και μόνο για ψυχολόγους, εμείς θεωρούμε ότι η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική για την ορθή χρήση του εργαλείου, από την χορήγησή του πρώτα απ' όλα, αλλά και μετά και για την ερμηνεία του. Θεωρούμε δηλαδή ότι τα σεμινάρια πρέπει να εντάσσονται στην διαδικασία ενός επιστήμονα που θέλει να αξιοποιήσει αυτό το εργαλείο. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο γι' αυτό. Και φυσικά θα οργανώσουμε και θα ανακοινώσουμε σχετικά σύντομα σχετικό σεμινάριο. Βλέπω εδώ σε ποιο εύρος ηλικιών μπορεί να χορηγηθεί. Έτσι, είπαμε ότι η λίστα παρατήρησης είναι φτιαγμένη καθαρά για την αναπτυξιακή ηλικία, από τα 5 έως τα 12 έτη. Συμπλήν ένα έτος, νομίζω ότι άνετα μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Όσον αφορά το κινητικό τεστ, το εύρος είναι από τα 3 έως τα 16 έτη. Προχωρώντας προς τα κάτω. Το εκατοστημόριο, λοιπόν, υποδηλώνει τη θέση του παιδιού στο σύστημα του φωτεινού σηματοδότη. Σωστό. Μπορούμε φυσικά να ψάξουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Μπορούμε να δούμε ότι τα πολύ επιδέξια παιδιά σίγουρα θα αποδίδουν σκορ που θα εντοπίζονται στην 90η ποσοστιαία θέση. Θα είναι δηλαδή στην πράσινη ζώνη, αλλά μπορούμε, ψάχνοντας με λεπτομέρεια, να δούμε ότι βρίσκονται στο ψηλότερο σημείο, γιατί είναι πολύ επιδέξια ή πολύ επαρκή. Μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να μπορούμε να δούμε και σε ποιο σημείο της συνέχειας κατατάσσεται το παιδί. Μπορεί το εργαλείο να παραχωρηθεί δωρεάν για ερευνητικούς σκοπούς. Δεν καταλαβαίνω από ποιους να παραχωρηθεί δωρεάν. Για ερευνητικούς σκοπούς συνήθως χρησιμοποιείται σε δομές οι οποίες το έχουν προμηθευτεί, όπως είναι ένα εργαστήριο σε ένα πανεπιστήμιο.
Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια χρησιμοποιείται για ερευνητικούς σκοπούς, μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Η δομή που το έχει προμηθευτεί έχει αποκτήσει και το δικαίωμα να το χρησιμοποιεί για τέτοιους σκοπούς. Σίγουρα χρειάζεται άδεια πάντως από την Pearson, και αυτό το έχουμε βρει μπροστά μας. Σε οποιαδήποτε περίπτωση πρέπει να αλλάχθεί κάτι από το τεστ. Οποιαδήποτε προσαρμογή χρειάζεται άδεια. Οι τρεις ενότητες, ένα από τα θετικά της δέσμης είναι ότι οι τρεις αυτές ενότητες υπάρχει δυνατότητα να χρησιμοποιηθούν και ανεξάρτητα και ξεχωριστά. Δηλαδή η λίστα παρατήρησης λειτουργεί και ξεχωριστά και νομίζω υπάρχει και η δυνατότητα προμήθειας. Όπως και το εγχειρίδιο ή το κινητικό τεστ. Είναι αλληλοσυμπληρώμενα, είναι φυσικά κάποιος που έχει όλο το πακέτο έχει τη δυνατότητα πραγματικά να χρησιμοποιεί το κάθε στοιχείο ξεχωριστά και να αλληλοσυμπληρώνει την αξιολόγηση και την προσπάθεια παρέμβαση. Έτσι, είναι ένα από τα σημαντικά θετικά σημεία της δέσμης. Σε σχέση με τον bot, ποιες είναι οι διαφορές, οι μεγάλες διαφορές? Σε σχέση με τον bot, η μεγάλη διαφορά είναι ότι το bot περιλαμβάνει περίπου, δεν θυμάμαι τώρα, 50 δεξιότητες, διαρκεί περίπου τουλάχιστον 2 ώρες να το εφαρμόσεις όλο. Εδώ έχουμε ένα πολύ πολύ σύντομο και σε χρόνο και εύκολα εφαρμόσιμο. Έχουμε 8 δεξιότητες. Γι' αυτό το λόγο οι δημιουργοί του bot δημιούργησαν και το short form, έτσι, τη μικρή έκδοση, η οποία όμως δεν δίνει την πληροφορία που θα μπορούσε να δώσει. Είναι ένα εξαιρετικό τεστ, αλλά είναι εξαντλητικό και τεράστιο. Έτσι. Και φυσικά είναι ένα κινητικό τεστ που αξιολογεί όλο το κινητικό εύρος της επιδεξιότητας. Το Movement ABC, όπως είπαμε, δημιουργήθηκε αυστηρά για να, έτσι, η προσπάθειά του και η φιλοσοφία του είναι το να μπορεί να διαχωρίζει και να εντοπίζει τα παιδιά με κινητικές δυσκολίες. Ενώ το bot είναι ένα κινητικό τεστ που αξιολογεί όλο το εύρος της επιδεξιότητας. Θωμά. Ναι, και μισό λεπτό την τελευταία ερώτηση. Η αρχική λίστα παρατηρήσεων πόσο χρειάζεται για να συμπληρωθεί. Για μια αξιολογήτρια, έναν αξιολογητή, έναν επαγγελματία που γνωρίζει καλά το παιδί, είναι μια σύντομη διαδικασία. Έτσι, σε ένα 4ο 20 λεπτό μπορεί να το συμπληρώσει με την προϋπόθεση ότι γνωρίζουμε πολύ καλά το παιδί. Λοιπόν, απάντησα σε ό,τι βρήκα στο chat. Παρακαλώ. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Στογιαννίδου. Παρακαλώ, φυσικά. Με χαρά. Κύριε Κουρτέζη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ιδιαίτερα λεπτομερή παρουσίαση. Μία ερώτηση, απορία, ίσως έχω φύγει πολλά χρόνια από το χώρο. Βλέπω ότι η εγκαθίδρυση... Δεν φεύγετε ποτέ από το χώρο, παραμένετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Η εγκαθίδρυση κυριαρχίας δεν εξετάζεται, δηλαδή εξετάζεται μόνο στην πρώτη ηλικιακή ομάδα, σωστά, και μάλιστα δεν της δίνουν σημασία στη συνέχεια. Δηλαδή όχι, θέλω να πω, δεν υπάρχουν στοιχεία. Δηλαδή είναι δυνατόν ένα παιδί και μετά την ηλικία των 6, μάλιστα αν είναι και στα χαμηλά εκατοστημόρια, έχει πολύ μεγάλες δυσκολίες, να μην έχει κυριαρχία. Αυτό δεν εξετάζεται στο τεστ, σωστά? Έχετε δίκιο. Υπάρχει ένα σημαντικό υποκεφαλαιάκι στο εγχειρίδιο που θίγει το θέμα της κυριαρχίας και μάλιστα το θίγει ως ένα σημαντικό παράγοντα, ιδίως στις μαθησιακές δυσκολίες. Καταγράφει μάλιστα ότι για κάποιο περίεργο λόγο, ο οποίος πιθανά ερευνητικά δεν έχει εξηγηθεί πλήρως, ένα μεγάλο ποσοστό των παιδιών με μαθησιακές δυσκολίες είναι αριστερόχειρες, για παράδειγμα. Στην προκειμένη περίπτωση, ενώ στην αρχή η πρώτη βερσιόν του τεστ αναφερόταν σε κυρίαρχο χέρι και κυρίαρχο πόδι,
αυτό έχει αλλάξει για αυτό το λόγο και έχει γίνει χέρι προτίμησης, που αδρά είναι αυτό με το οποίο πιάνει το παιδί το μολύβι και γράφει το όνομά του ή σχεδιάζει. Και έχουμε καλύτερο πόδι και άλλο πόδι. Εντάξει, ούτε καν πόδι προτίμησης. Γιατί υπήρχε και το πόδι προτίμησης που ήταν, άφηνες το μπαλάκι στο έδαφος και έλεγες «Για κλώτσα να δω πόσο καλός είσαι στην μπάλα». Και με όποιο πόδι κλωτσούσε, αυτό θεωρούσες ότι είναι το κυρίαρχο ή το πόδι προτίμησης. Έχει αλλάξει και παίρνουμε την καλύτερη επίδοση ως καλύτερο πόδι και άλλο πόδι. Ναι, η κυριαρχία είναι ένα θέμα το οποίο διαδικαστικά δεν θίγεται. Παρ' όλα αυτά, η συμπεριφορά του παιδιού μπορεί να δώσει πολλή πληροφορία, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα. Δηλαδή, αν βιντεοσκοπήσουμε ένα παιδί και αρχίσουμε να το παρατηρούμε με τις ώρες, μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα γι' αυτό. Αλλά είναι κάτι δεν χρησιμοποιείται καν η λέξη κυρίαρχο άκρο στη διαδικασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, ευχαριστώ και εγώ πολύ. Σέβη, δεν βλέπω κάποιο άλλο χέρι. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που δεν βλέπω εγώ. Έχει δύο στο... Οκ, συγγνώμη. Υπάρχουν συσχετήσεις με κλίμακες και με τεστ νοημοσύνης. Στο κεφάλαιο για τα τεχνικά χαρακτηριστικά του τεστ αναφέρονται οι συσχετήσεις που γίναν στα πλαίσια της διερεύνησης της ταυτόχρονης εγκυρότητας ή σύγχρονης εγκυρότητας, όπου όμως το Movement ABC έχει συσχετιστεί με κινητικά τεστ για την διάκριση των παιδιών. Δεν έχω υπόψη μου μια συσχέτιση με τεστ νοημοσύνης. Νομίζω στα πλαίσια των τεστ νοημοσύνης έτσι και αλλιώς μια ενότητα της λεπτής επιδεξιότητας χεριών συμβαίνει. Παρ' όλα αυτά, δεν έχω στο μυαλό μου κάποια άμεση συσχέτιση του Movement ABC με ένα τεστ νοημοσύνης. Συνήθως αυτό που συμβαίνει στις έρευνες είναι ότι τα τεστ νοημοσύνης χρησιμοποιούνται για να βεβαιωθούμε ότι τα παιδιά τα οποία συμμετέχουν, αναφέρονται ως παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές του κινητικού συντονισμού, δεν αντιμετωπίζουν νοητική υστέρηση. Άρα δεν μιλάμε για δυσκολίες οι οποίες προέρχονται πιθανά από ένα χαμηλό δείκτη νοημοσύνη. Επειδή μπορεί να μην είναι κυρίαρχο το χέρι-πόδι από μικρή ηλικία στο τεστ ενός παιδιού και μπορεί να αλλάζει, γι' αυτό το λέτε ως προτίμηση. Ναι, να σας πω την αλήθεια, τώρα πριν από λίγες μέρες έτυχε να κάνουμε μια αξιολόγηση στην Κομοτηνή, όπου είχαμε ένα παιδί το οποίο έγραφε με τα αριστερό, λειτουργούσε με τα αριστερό, ο μπαμπάς το έφερε γιατί μου λέει είναι αδέξιος, τέλος. Ήταν ένα παιδί πολύ συνεργάσιμο, αντιλαμβανόταν τα κινητικά προβλήματα αμέσως, λειτουργούσε καλά, έγραφε λοιπόν με τα αριστερό. Όταν πήγαμε μπροστά στον τοίχο με τον μπαλάκι του τένις, ήταν 12 ετών το παιδί, άρα είχε τη δύσκολη δεξιότητα, 13 ετών ήταν, να πετάει το μπαλάκι με το ένα χέρι στον τοίχο και να το πιάνει με το ίδιο χέρι πριν το μπαλάκι χτυπήσει κάτι. Έτσι λοιπόν, θεωρώντας ότι το χέρι που γράφει είναι το χέρι προτίμηση, ξεκινήσαμε με το αριστερό χέρι. Τα πήγε μέτρια. Δίνοντας το μπαλάκι στον μικρό με το δεξί χέρι, διαπίστωσα ότι ήταν πολύ πιο αποτελεσματικός. Και του είπα λοιπόν, σαν επιβράβευση, μπράβο εσύ, τα πήγες τόσο καλά και μάλιστα με το άλλο χέρι τα πήγες πολύ καλύτερα. Μα μου λέει το καλό μου χέρι είναι το δεξί. Του λέω, δηλαδή γράφεις με το αριστερό και λειτουργείς με το δεξί.
στο handball που παίζεις με ποιο χέρι σουτάρεις? Μου λέει με το δεξί. Έτσι, είναι κάτι που μπορούμε να διαπιστώσουμε από την αλληλεπίδραση μέσα στην αξιολόγηση με το παιδί, και είναι μια πληροφορία πάρα πολύ σημαντική. Ο μικρός έγραφε με το αριστερό, αλλά το καλό του χέρι ήταν το δεξί. Και νομίζω ότι αυτή είναι η συζήτηση που έτσι υπήρχε μια τέτοια... Αυτά είναι τα θέματα που υπήρχαν στο μυαλό της κυρίας Στογιαννίδου όταν έθιξε αυτό το θέμα, και της κυρίας Παναγάκη που που έγραψε το σχόλιο. Έτσι, άρα λοιπόν το τεστ για αυτούς τους λόγους έχει χέρι προτίμησης και άλλο χέρι, και καθώς αξιολογεί και τα δύο πόδια, έχουμε το καλύτερο πόδι και το άλλο πόδι. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Και όπως αναφέρουν και οι σχεδιαστές μέσα στο εγχειρίδιο, οι περισσότεροι από εμάς έχουμε αυτό που ονομάζουν μεικτή κυριαρχία. Και αν λέω έτσι, δεν τα λέω σωστά, μπορείτε να με διορθώσετε. Γράφουμε με το δεξί, το καλό μας χέρι είναι το δεξί, αλλά αν χρειαστεί να κάνουμε ένα πολύ γερό άλμα, πατάμε στο αριστερό πόδι. Έτσι, αυτή είναι η μεικτή κυριαρχία. Γενικά το θέμα της κυριαρχίας είναι ένα περίπλοκο θέμα. Και για να πω και κάτι άλλο για τη συγκεκριμένη αξιολόγηση, ο δε πατέρας μας εξομολογήθηκε ότι ήταν αμφιδέξιος ο ίδιος. Ότι είναι το ίδιο επιδέξιος και με τα δυο του χέρια. Υπάρχει δυνατότητα να μας αποστολεί κάποιο έντυπο που να δίνει κάποιες πληροφορίες ή ένα κομμάτι της παρουσίασης? Η κυρία Μπούμπαλου έχει το λόγο σε αυτό. Μπορεί ωστόσο να έχουν νοητική περιοχή και τα χαρισματικά παιδιά, τα εμπειρικά τουλάχιστον δεδομένα που αποτυπώνουν την έλλειψη καλού φυσικού συντονισμού ως πυρηνικό χαρακτηριστικό της χαρισματικότητας. Να σας πω την αλήθεια, μπορούμε να δώσουμε όσες ονομασίες θέλουμε, όσους ορισμούς θέλουμε. Μέσα από τέτοιες διαδικασίες, στο μυαλό μου, η αξιολόγηση, αυτή η πολυδιάστατη αξιολόγηση ενός παιδιού έχει έναν και μοναδικό σκοπό: να βελτιώσει την κινητική ποιότητα ζωής του παιδιού. Έτσι, ναι, φυσικά. Ένα παιδί πολύ επιδέξιο μπορεί να αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα στο συντονισμό του, σε κάποιες κινήσεις. Έτσι κι αλλιώς το είπα, η κίνηση είναι πολύ σύνθετη, σύνθετος τομέας της ανάπτυξης. Γι' αυτό και τα παιδιά με DCD, με αναπτυξιακές διαταραχές του κινητικού συντονισμού, είναι ένας εντελώς ετερόκλητος πληθυσμός. Η ετερογένεια είναι χαρακτηριστικό αυτής της ομάδας. Ένα παιδί μπορεί να είναι πολύ επιδέξιο με τα χέρια του, αλλά να μην μπορεί να τρέξει 3 βήματα χωρίς να σκοντάψει και να πέσει. Ή το αντίθετο. Ναι. Η συζήτηση για την κυριαρχία είναι μια πολύ πολύ σημαντική συζήτηση. Θα ενημερωθούμε όταν θα ανοίξει σεμινάριο. Ναι, φαντάζομαι ότι θα ενημερωθεί. Δεν βλέπω κάτι άλλο, Σεβαστή, εκτός αν είναι κάτι το οποίο δεν αντιλαμβάνομαι. Εμπλέκεται ο οπτικοκινητικός συντονισμός ως σημείο δεξιότητας. Υπάρχει αντίστοιχο πεδίο? Σωστό. Η κυρία Χατζηπέτρου. Καλή ερώτηση. Λοιπόν, και γιατί το λέω? Γιατί μία από τις δεξιότητες της επιδεξιότητας χεριών, η κατασκευή του τριγώνου με τα μπουλόνια και τα παξιμάδια, πολλές φορές έχει βρεθεί στο επίκεντρο συζητήσεων, γιατί πολλοί επιστήμονες ορθώς, και φαντάζομαι και εσείς έτσι το αντιλαμβάνεστε, ότι είναι μια δεξιότητα που δεν αξιολογεί αμιγώς την κίνηση, αλλά έχει και υψηλές απαιτήσεις και αντίληψης, αλλά εγώ θα έλεγα και στρατηγική. Έχετε δίκιο. Επανέρχομαι σε αυτό που είπα, ότι η κίνηση, ο κινητικός τομέας της ανάπτυξης είναι τόσο στενά συνδεδεμένος
με όλους τους άλλους τομείς της ανάπτυξης και λειτουργίες που είναι σχεδόν αδύνατο να τον απομονώσουμε εντελώς. Έτσι, όπως λέω και στους φοιτητές μου πολλές φορές, οι κινητικές δυσκολίες στην κίνηση είναι σαν την υγρασία. Διαβρώνει τα πάντα, δεν ξέρουμε από πού θα μπει και πού θα βγει και τι θα διαβρώσει. Έχετε δίκιο. Η αντίληψη και η στρατηγική είναι αναπόσπαστο κομμάτι των κινητικών δεξιοτήτων που είδαμε. Και αυτή φυσικά η λογική πρέπει να λαμβάνεται υπόψη όταν ερμηνεύουμε, έτσι. Και αυτά είναι διαδικαστικά χαρακτηριστικά. Άρα λοιπόν πρέπει να βελτιώσουμε τη συγκεκριμένη δεξιότητα του παιδιού ή την αντίληψη, τον αντιληπτικό κινητικό του συντονισμό, βομβαρδίζοντάς το, έτσι ώστε αλλάζοντας την αντίληψη, βελτιώνοντας, θα βελτιωθεί και το παιδί στην κίνηση. Αυτά είναι ερωτήματα που πρέπει να απαντήσουμε έχοντας τα αποτελέσματα της αξιολόγησης. Σέβη, θα μπορούσα να μιλάω με όλα αυτά για ώρες. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που συμβαίνει.